Λοιπόν, καλωσορίζω όλους όσους είναι στην αίθουσα και όλους όσους μας παρακολουθούν μέσω Zoom. Είναι κατά κάποιο τρόπο ένα έκτακτο σενάριο, γι' αυτό είναι και στα ελληνικά. Συγγνώμη για όσους φίλους και συναδέλφους ήθελαν από το εξωτερικό να παρακολουθήσουν και δεν μιλάνε ελληνικά, αλλά ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία, την οποία την έχει παρουσιάσει ξανά ο Γιάννης ο Κοντόπουλος και είναι ένα θέμα πολύ επίκαιρο. Έχουμε ένα κάνσελ εδώ. Okay. Λοιπόν, οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ο Γιάννης σας τώρα από εδώ, γιατί δεν υπάρχουν διαφάνειες. Οπότε θα πούμε την ομιλία. Η ομιλία αυτή έχει δοθεί σε χώρους έτσι πιο, θα λέγαμε. Σε ευρύτερο κοινό και είναι σχετικά απλή, αλλά εκφράζει τον προβληματισμό μας για αυτό το καινούριο κύμα που έρχεται, που λέγεται τεχνητή νοημοσύνη και ειδικότερα τεχνητή γενική νοημοσύνη. Τα περισσότερα για τα οποία θα μιλήσω σήμερα έχουν συζητηθεί σε αυτό το χώρο, αλλά εδώ είναι έτσι συγκεντρωμένα με τη μορφή ομιλίας. Δηλώνω από την αρχή ότι δεν είμαι ειδικός, ούτε κάνω έρευνα στο χώρο αυτό, δεν είμαι ειδικός, αλλά βρέθηκα εδώ με τον συνεργάτη μας, τον Γιάννη τον Δημητρόπουλο, που είναι φοιτητής μεταπτυχιακός στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Βρέθηκα να ασχολούμαι με αυτό, με την έννοια ότι προσπαθούμε να φτιάξουμε κάποιο νευρονικό δίκτυο, το οποίο θα λύνει κάποιο πρόβλημα φυσικής. Δηλαδή, θα μιλήσω τώρα για γενική νοημοσύνη, αλλά έχουμε εξοδέψει πολλούς μήνες, το μήνες ας πούμε, ασχολούμαι με νευρονικά δίκτυα και αντιμετωπίζουμε πάρα πολλά προβλήματα. Δηλαδή, αρχίζουμε να αποκτούμε μια εμπειρία από τη χρήση αυτών των τεχνικών. Θα δείτε, έχουν γενικά η τεχνητή νοημοσύνη, γενικά η μηχανική μάθηση έχει πολλές δυνατότητες, μας δίνει πολλές ευκαιρίες, αλλά έχει και προβλήματα, τα οποία έτσι, μιλώντας για την τεχνητή νοημοσύνη, τα περισσότερα από αυτά που θα αναφέρω σχετίζονται και με το απλό πρόβλημα που κάνουμε εμείς. Προσπαθούμε να εκπαιδεύσουμε ένα νευρονικό δίκτυο να μας δώσει κάποια λύση ενός φυσικού προβλήματος που μελετάμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε και να δούμε πού θα φτάσουμε. Πριν από ένα χρόνο, Νοέμβριο του 2022, έγινε μια επανάσταση από την εταιρεία OpenAI. Όλοι έχουμε ακούσει την OpenAI και πια το όνομα, δηλαδή και ο διευθυντής, ο περίφημος Sam Altman, είναι ένα από τα πρόσωπα για τα οποία μιλούμε πολύ τον τελευταίο καιρό, και παρουσίασε το γνωστό σε όλους πια πρόγραμμα ChatGPT. Ένα δίκτυο με το οποίο μπορεί να μιλήσει κανείς με τον υπολογιστή. Έγινε επανάσταση γιατί? Διότι από τον Νοέμβριο που παρουσιάστηκε, μέσα σε 2 μήνες μέχρι τον Ιανουάριο, 100 εκατομμύρια άνθρωποι άρχισαν να χρησιμοποιούν το πρόγραμμα αυτό και να μιλούν με τον υπολογιστή. Και σήμερα δεν ξέρω πόσο μεγάλο είναι ο αριθμός. Αλλά κάτι τέτοιο, μας είπαν, δεν είχε ξαναγίνει ποτέ στην ιστορία της πληροφορικής. Ποτέ, ούτε της ανθρωπότητας γενικότερα. Δηλαδή, αν σκεφτεί κανείς πόσο χρόνια, δεκαετίες χρειάστηκε για να υιοθετήσουν 100 εκατομμύρια άνθρωποι το αυτοκίνητο, τον ηλεκτρισμό ή τις νέες τεχνολογίες, το ίντερνετ, το διαδίκτυο, ξέρω εγώ, το YouTube, το Facebook, όλα αυτά. Σε καμία περίπτωση δεν ήταν τόσο γρήγορα, μέσα σε 2 μήνες 100 εκατομμύρια άνθρωποι. Οπότε κάπως θορυβήθηκε ο κόσμος ότι άρχισαν κάποιοι να μιλούν για τον κίνδυνο να μας υποδουλώσουν μηχανές ή να αποκτήσουν μηχανές υπέρ νοημοσύνη. Πολλές φορές ακούμε τον όρο Artificial General Intelligence, όχι απλά AI, AGI, και πολλοί ταυτίζουν το Artificial General Intelligence με αυτό που λένε Super Intelligence, υπέρ νοημοσύνη. Και κάτι τέτοιο υπονοώ. Τώρα, ξεκινάει πριν από ένα χρόνο. Εκπαιδεύει το ChatGPT, το οποίο είναι το πρόγραμμα GPT, θα πούμε ότι θα πει GPT, έκδοση 3,5. Έχει ήδη εκπαιδευτεί και έχει ολοκληρωθεί η εκπαίδευση του GPT 4. Πραγματοποιείται τώρα, εκπαιδεύει το GPT 5. Και ακούστε τώρα τι έγινε. Πριν από ένα μήνα περίπου, κυκλοφόρησε μια εσωτερική επιστολή στην εταιρεία OpenAI και προειδοποιούσε για τους κινδύνους από το πρόγραμμα Q-Star. Κάποιοι λένε το Q-Star ότι είναι το GPT-6. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι είναι. Μιλούνε κάποιοι ότι έχουν ήδη πετύχει υπέρ νοημοσύνη στην OpenAI.
Βγαίνει λοιπόν ο Σαμ Όλτο και έδωσε μια συνέντευξη μπροστά σε κόσμο και είπε στη συνέντευξη αυτή, άμα το δει κανείς το βίντεο θα πει το είπε αυτός, δεν το είπε ακριβώς αυτός, είπε επιλέξει ο Σαμ Όλτο, ότι πολλοί λένε και αναρωτιόνται, δεν το είπε ο ίδιος δηλαδή, αλλά το είπε με τόσο σοβαρό ύφος που όλοι φοβηθήκαμε και λέει πολλοί αναρωτιόνται αν αυτό το οποίο φτιάξαμε είναι ένα εργαλείο ή ένα νέο όν, a new creature. Την επόμενη μέρα μετά από αυτή τη δήλωση, η OpenAI, το Διοικητικό Συμβούλιο, τον απέλησε. Μετά από 2 μέρες τον προσέλαβε η Microsoft. Μετά από μια εβδομάδα είπαν 700 εργαζόμενοι της OpenAI, εμείς θέλουμε τον Sam Altman, άμα δεν τον ξαναφέρετε, παρετούμαστε. Και τελικά επέστρεψε, μια εβδομάδα μετά επέστρεψε. Λοιπόν, βλέπουμε ότι οι εξελίξεις είναι καταιγιστικές. Πριν από 10 μέρες παρουσίασε η Google το δικό της πρόγραμμα, το οποίο λέγεται Gemini. Και έχει μία σειρά από βίντεο που το διαφημίζουν, το οποίο θεωρείται αυτή τη στιγμή καλύτερο από το ChatGPT, αλλά εντάξει, είναι καλύτερο, το διαφημίζουν για καλύτερο. Ένα παράδειγμα που αφορά και εμάς είναι ότι λένε, είπαν εσείς σε ένα από τα βίντεο τα οποία παρουσιάσαν, είπαν να δούμε τι μπορεί να κάνει σε θέματα επιστημονικά. Μαζεύτηκε λοιπόν μαζί με κάποιοι γιατροί και μελετήσαν ένα θέμα που είχε να κάνει με το DNA, κάποια αλληλουχία γονιδίων, τι πώς λέγονται αυτά, βάσεων στο DNA και πώς αυτό σχετίζεται με κάποια αρρώστια. Είδανε, κοιτάξανε στο διαδίκτυο, είδανε ότι έχει γίνει κάποια εργασία μέχρι το 2019 με πολλούς ανθρώπους, πολλούς σελεβριτές, πολλά χρόνια μελετούσαν τη βιβλιογραφία για να βγάλουν κάποια συμπεράσματα και είπαν να δουν τι έχει γίνει από το 2019 μέχρι σήμερα. Πατήσανε ένα search και βρήκαν ότι έχουν γραφτεί 200.000 εργασίες. Και ζητήσανε από το πρόγραμμα, θα το πούμε ChatGPT, είναι το Gemini της Google, ζητήσανε από το πρόγραμμα ότι να διαβάσει 200.000 εργασίες, να ψάξει για αυτά τα στοιχεία που μας, με λόγια, να ψάξει για αυτό και για το άλλο και μπορεί να έχει αυτό το όνομα ή να έχει εκείνο το όνομα, διαβάστε, αξιολογήστε, αξιολόγησε και βρες, είπανε στο λογισμικό, ποιες από αυτές τις 200.000 εργασίες είναι σχετικές με αυτό το οποίο ψάχνουν. Και είπανε, πήγαμε για φαγητό, we went for lunch. Γυρνώντας από το φαγητό, μία ώρα μετά, είχε διαβάσει το πρόγραμμα 200.000 εργασίες, είχε απομονώσει από αυτές 250 σχετικές με αυτό που ζητούσαν, είχε μαζέψει τα αποτελέσματα και μάλιστα για να μπορεί ο ερευνητής να τα ελέγξει, είχε φτιάξει έναν πίνακα των αποτελεσμάτων, αλλά σε κάθε σημείο είχε και την αναφορά από την εργασία που το βρήκε ώστε να ελέγξει κάποιος αν αυτό είναι σχετικό ή όχι. Και του ζητήσανε, κάνε και μια γραφική παράσταση. Τη γραφική παράσταση ζητήσανε, βγάλαν φωτογραφία της γραφικής παράστασης της προηγούμενης εργασίας, κατάλαβε πολύ καλά το πρόγραμμα τι έλεγε η γραφική παράσταση, πρόσθεσε τα στοιχεία και έφτασε η γραφική παράσταση με τα νέα δεδομένα μέχρι το 2023. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Το μήνυμα το οποίο έχουμε να πούμε εμείς από την εμπειρία των τόσων μηνών που δουλεύουμε με τον Γιάννη είναι, και ας μείνει αυτό το μήνυμα, ακόμα δεν μπορούμε να το εμπιστευτούμε. Θα μείνω με αυτό το μήνυμα. Δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε τα συστήματα αυτά. Λοιπόν, και θα δείτε γιατί. Ας πάρω λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Τεχνητή νοημοσύνη είναι η ικανότητα που έχει ένας υπολογιστής ή ένα ρομπότ που ελέγχεται από ηλεκτρονικό υπολογιστή να πραγματοποιεί συνήθεις διεργασίες που εκτελούν νοήμονα όντα. Δηλαδή να μαθαίνει, να βγάζει συμπεράσματα, να λύνει προβλήματα, να γενικεύει, να μιλάει, να έχει αντίληψη του περιβάλλοντος. Όλα αυτά προσπαθήσαν να τα κάνουν, να δουλέψουν πάνω σε αυτά, να κάνουν δηλαδή έναν υπολογιστή να σκέφτεται και να έχει νοημοσύνη από τη δεκαετία του 40 μέχρι σήμερα. Και έτσι έχουμε δει φοβερή πρόοδο. Μπορεί να παίξει σκάκι, μπορεί να κάνει ηλεκτρικές διαγνώσεις, μπορεί να μιλάει ο υπολογιστής σήμερα. Οπότε ήδη, υπό κάποια έννοια, έχουμε ήδη στοιχεία γενικής νοημοσύνης. Οπότε θα έλεγε κανείς, αν έχουμε τον νόμο του Μουρ, να θυμίσω τι είναι ο νόμος του Μουρ. Ο νόμος του Μουρ λέει ότι κάθε. Ναι, είναι ο Κέρσον. Θα έλεγε κανείς από το 40 μέχρι σήμερα υπάρχει και ο νόμος του Μουρ που λέει ότι κάθε 15 μήνες κάθε 15 μήνες μία και τέταρτο, κύριε Τριτάκη, κύριε Τριτάκη, ναι, συγγνώμη, κάθε 15 μήνες η ισχύ των υπολογιστών γίνεται 1.000 φορές πιο μεγάλη. Κάθε 15 χρόνια, συγγνώμη. Κάθε 30 χρόνια γίνεται 1.000.000 φορές οι υπολογιστές πιο γρήγοροι. Οπότε, αν σήμερα έχουμε φτάσει εκεί που είμαστε, σε 15 χρόνια θα έλεγε κανείς ότι θα έχουμε πετύχει εύκολα την υπερνοημοσύνη. Αυτό δεν ξέρω αν είναι τόσο σίγουρο.
Τώρα, προσπαθώντας να καταλάβω τι είναι όλα αυτά, βλέπω στη βιβλιογραφία ότι υπάρχουν δύο τρόποι να πετύχει κανείς, να κάνει τον υπολογιστή, αν μπορούμε να το πούμε, να σκέφτεται. Ένα είναι, είναι συμβολικό, είναι από πάνω προς τα κάτω. Δηλαδή, προσπαθείς έτσι να δώσεις έννοιες στον υπολογιστή, να τις συνδέσει μεταξύ τους, να βρει τις σχέσεις μεταξύ τους και να βγάλει κάποια συμπεράσματα. Κάτι σαν αυτό που κάνει ο άνθρωπος, μαζεύει πληροφορία και την αρχιοθετεί στο μυαλό του και συνδέει μεταξύ την πληροφορία, αυτές τις διάφορες πληροφορίες μεταξύ τους, ώστε να αποκτήσουν νόημα. Κάπως έτσι νομίζω δουλεύει το Wolfram Alpha της Wolfram, στο οποίο μπορείς να ρωτήσεις πράγματα, καταλαβαίνει τι θες να το ρωτήσεις και μάλιστα που κάνει και πράξεις. Θέλω να ζητήσω το ποιο είναι το καθάριστο, κατά κεφαλή να καθάριστο προϊόν της Ελλάδος. Οπότε καταλαβαίνει η Ελλάδα, καταλαβαίνει πληθυσμός, καταλαβαίνει η ΑΕΠ, παίρνει το ΑΕΠ, βρίσκει κάπου τον πληθυσμό, διαιρεί το ΑΕΠ με τον πληθυσμό και σου δίνει το αποτέλεσμα που είναι. Δηλαδή καταλαβαίνει τι το ρωτάς. Αυτή είναι η μία μέθοδος, η οποία από τη δεκαετία του 50 έχει εφαρμοστεί, έχει κάποια επιτυχία. Νομίζω το παράδειγμα του Wolfram Alpha είναι τρομερό. Αλλά δεν είναι αυτό που κάνει την Επανάσταση. Η άλλη μέθοδος, λέει η κοινότητα, αφού δεν ξέρουμε πώς ακριβώς δουλεύει ο εγκέφαλος, δεν ξέρουμε καλά-καλά τι είναι νοημοσύνη, ας ξεκινήσουμε από κάτω προς τα πάνω. Δηλαδή με συνδεσμολογική μέθοδο, το λένε αυτό. Δηλαδή ας κάνουμε τον υπολογιστή να τον βάλουμε να δουλέψει όπως δουλεύει ο εγκέφαλος. Και ο εγκέφαλος υποτίθεται έχει νευρώνες, έχει διασυνδέσεις και τέτοια. Και το 1957 προέκυψε η έννοια του perceptor. Perceptor δηλαδή, φανταστείτε, ο νευρώνας στον εγκέφαλο έχει πολλές απολήξεις. Φανταστείτε πολλές απολήξεις που καταλήγουν σε ένα νευρώνα. Πολλές διασυνδέσεις που καταλήγουν σε ένα νευρώνα. Ας φτιάξουμε λοιπόν έναν υπολογιστή να έχει τη δομή που έχει ο ανθρώπινος εγκέφαλος και ας τον αφήσουμε να εκπαιδευτεί μόνος του. Να κοιτάει το περιβάλλον, να ακούει, να μιλάει, να βλέπει. Όχι να μιλάει, να ακούει βασικά και να βλέπει και σιγά σιγά να μάθει μόνος του. Όπως μαθαίνει ένα μικρό παιδί. Τα παιδιά κάποια στιγμή πάνε στο σχολείο, αλλά το μικρό το παιδί που μαθαίνει να μιλάει, μαθαίνει να περπατάει, έχει αντίληψη του περιβάλλοντος, αυτό σιγά σιγά το αποκτάει χωρίς ιδιαίτερη εκπαίδευση. Οπότε, θα λέγει κανείς, με τους υπολογιστές που έχουμε σήμερα, μπορούμε να προσομοιώσουμε τον ανθρώπινο εγκέφαλο με αυτή τη λογική του perceptor. Θα πούμε μετά τι είναι ο νευρώνας σε λίγο. Αλλά να θυμηθούμε λίγο τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Βρήκα ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει περίπου 100 δισεκατομμύρια τέτοιους νευρώνες που καθένας έχει πάρα πολλές απολήξεις. Δηλαδή, ο εγκέφαλος ενός μικρού παιδιού 3 ετών που ξεκινάει τώρα να αναπτύσσεται έχει περίπου 1 τετράκισεκατομμύριο τέτοιες διασυνδέσεις. Και ο εγκέφαλος των ενηλίκων είναι 100 με 500, είναι μερικές εκατοντάδες τρισεκατομμύρια διασυνδέσεις. Δηλαδή, ο άνθρωπος με μερικές εκατοντάδες δισεκατομμύρια διασυνδέσεις μπορεί να θυμάται και να επιτελεί τις λειτουργίες που κάνει ο εγκέφαλος ο δικό και να ξέρει κάποια πράγματα. Εκατοντάδες, τρισεκατομμύρια, να το θυμηθούμε αυτό το νούμερο, για να δούμε μετά ο υπολογιστής πόσες τέτοιες διασυνδέσεις έχει. Και μπορούμε να πούμε ότι κάθε τέτοια διασύνδεση είναι μία παράμετρος. Είναι αυτό που λέμε το weight του νευρονικού. Θα το δούμε στη συνέχεια. Τώρα, αυτή η διαδικασία του μπορεί να προσομοιωθεί στον υπολογιστή. Δηλαδή, έχουμε μία σειρά από σήματα εισόδου. Χιλιάδες, εκατομμύρια σήματα, είσοδος. Μπορεί να είναι μια φωτογραφία. Η φωτογραφία, πίξελ, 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 μπορεί να μπει σαν είσοδος. Το κάθε έχει ένα, έχει δύο, έχει μη, να είναι είσοδος. Αυτό τώρα μπαίνει σαν είσοδος, μπαίνει ένα σήμα σε κάθε σημείο. Κάθε πίξελ της φωτογραφίας έχει τρία σήματα, έχει το κόκκινο, το πράσινο, το μπλε. Άρα, ας πούμε ότι η φωτογραφία έχει 256 πίξελ, επί τρία μπαίνουν τόσα σήματα. Τι κάνουν τώρα αυτοί οι τεχνητοί νευρώνες, αυτό το perceptor. Κάθε τέτοιο σήμα το πολλαπλασιάζει με κάποιον αριθμό, το weight. Κάθε τέτοια διασύνδεση έχει ένα weight. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά του δικτύου. Αυτά είναι οι παράμετροι του δικτύου που έχουν εκπαιδευτεί. Πολλαπλασιάζει επί ένα weight και είπαμε ότι φτάνουν όλες αυτές οι είσοδοι, όλα αυτά τα σήματα, το κάθε ένα πολλαπλασιασμένο με ένα weight, φτάνουν σε έναν κόμπο όλα μαζί. 1000, 1000, 10, όσα είναι, όσοι είναι η αρχιτεκτονική του δικτύου. Φτάνουν στον κόμβο, οπότε ποια είναι η έξοδος του κόμβου αυτού στο επόμενο στάδιο? Το άθροισμα των εισόδων του προηγουμένου σταδίου, η κάθε μία πολλαπλασιασμένη με κάποιο weight. Αυτό θα καθιστούσε το νευρονικό δίκτυο ένα γραμμικό σύστημα και θα έχει κάποιες δυνατότητες. Δεν είναι
αντιλαμβανόμαστε. Άμα το κάνουμε μη γραμμικό, τα πράγματα μετά ξυπνάνε. Ένα γραμμικό φτάνει μέχρι ένα σημείο. Οπότε, για να γίνει μη γραμμικό, αφού πολλαπλασιαστεί το κάθε σήμα με το weight και προστεθούν, η έξοδος δεν είναι απλά αυτό το άθροισμα, αλλά παίρνει αυτό το άθροισμα και το περνάει μέσα από μία συνάρτηση που λέγεται συνάρτηση ενεργοποίησης. Αυτό είναι όλο και όλο. Activation function. Και μπορείς να επιλέξεις. Η συνάρτηση ενεργοποίησης είναι κάτι σαν υπερβολική εφαπτωμένη, ας πούμε, ή error function, ή κάτι πιο απλό, που παίρνει το σήμα εισόδου, που μπορεί να έχει πάρει οποιαδήποτε τιμή από μείον άπειρο ή συνάπειρο και στο βγάζει σε μία τιμή από 0 μέχρι 1 ή από μείον 1 σε 1. Σαν κάνει ένα normalization μέσω μιας συνάρτησης. Μια άλλη συνάρτηση που είναι πολύ ζωντανή στα μοντέλα που μιλάνε, είναι, τη λένε softmax. Παίρνει αυτή την είσοδο και την υψώνει A στην Χ. Και με τον τρόπο αυτό, αρνητικές τιμές εισόδου, όταν υψωθούν A στην Χ αυτές οι τιμές, γίνονται θετικές. Και αυτό έχει εφαρμογές, αν θέλουμε να πάρουμε πιθανότητες, για παράδειγμα. Δηλαδή, από αρνητικές τιμές να πάρουμε κάποιο νούμερο. Τέλος πάντων, υπάρχει μέσα στα νευρονικά, υπάρχει εγγενώς μέσα σε κάθε κόμβο η συνάρτηση ενεργοποίησης, την οποία την επιλέγει σαν παράμετρο. Και αυτό καθιστά τα συστήματα αυτά μη γραμμικά. Το βασικό στοιχείο. Αλλιώς είναι ένα γραμμικό σύστημα. Αποτελούνται από πολλές στρώσεις με πολλές χιλιάδες ή και εκατομμύρια τέτοιους κόμβους. Λοιπόν, τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, αυτά τα LLM, Large Language Models, για τα οποία ακούμε τον τελευταίο καιρό τόσο πολλά, αυτά έχουν περίπου 167 λένε δισεκατομμύρια, μερικές εκατοντάδες δισεκατομμύρια παραμέτρους. Και εδώ είναι το περίεργο. Με μερικές εκατοντάδες δισεκατομμύρια παραμέτρους, το ChatGPT, το Gemini, της Google, γνωρίζει, ξέρει όλη τη γνώση της ανθρωπότητας. Έχει διαβάσει όλα τα βιβλία, όσα μπορεί να διαβάσει τέλος πάντων, έχει δει όλα τα βίντεο, έχει περάσει όλο το διαδίκτυο και με 100 δισεκατομμύρια παραμέτρους ξέρει ό,τι ξέρει ο άνθρωπος, όλη η ανθρωπότητα σήμερα. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει 1000 φορές περισσότερες παραμέτρους και έχει πολύ μικρότερες δυνατότητες. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δηλαδή, τα νευρονικά φαίνεται να είναι πάρα πολύ αποτελεσματικά στον τρόπο λειτουργίας τους. Είναι πιο αποτελεσματικά από τον ανθρώπινο εγκέφαλο, ο οποίος φυσικά δεν κάνει μόνο σκέψεις και ανώτερες λειτουργίες, έχει να φροντίσει και άλλα πράγματα. Είναι πολύ πιο. Φυσικά, ο ανθρώπινος εγκέφαλος δουλεύει με τρώμε το φαγητό μας, με λίγες θερμίδες κλπ. Αυτοί οι υπολογιστές χρειάζονται από πίσω σταθμούς, ας πούμε, ρεύματος για να δουλέψουν. Αλλά απλά αναφέρω ότι είναι. Με χίλιες φορές λιγότερες παραμέτρους ξέρουν πάρα πολύ περισσότερα πράγματα από τον άνθρωπο. Τώρα, η δομή αυτών των δικτύων, θα πω λίγα τεχνικά πράγματα, προσπαθώ και εγώ να καταλάβω λίγο πώς δουλεύουν τα γλωσσικά μοντέλα, είναι λίγο τεχνικό το θέμα. Η πιο απλή μορφή είναι είσοδος, πρώτο layer, δεύτερο layer, τρίτο layer, έξοδος. Τώρα, όταν ένα νευρονικό έχει πολλά τέτοια layers, πολλές στρώσεις, λέγεται deep. Deep learning. Τίποτα. Deep learning σημαίνει απλό ότι ανάμεσα στην είσοδο και στην έξοδο έχω περισσότερα του ενός στρώματος. Αυτή η διασύνδεση έχω δύο. Αυτό θα πει deep learning. Που σημαίνει το deep έχει να κάνει ότι όταν πάω να το εκπαιδεύσω το δίκτυο αυτό και πάω στην έξοδο και λέω τώρα διόρθωσε τις παραμέτρους του δικτύου γιατί η έξοδος δεν είναι αυτό το οποίο σου ζήτησα να βρεις, να μου αναγνωρίζει για παράδειγμα. Θα δούμε μετά μια γελάδα και ένα αυτοκίνητο. Οπότε. Για να το εκπαιδεύσεις, γυρνάει προς τα πίσω και προσπαθεί να διορθώσει τις παραμέτρους αυτών των layers, των στρωμάτων. Οπότε όσο πιο βαθύ είναι το δίκτυο, τόσο πιο δύσκολο είναι να διορθωθούν οι παράμετροι. Μπορεί κάποιος να πει ότι στο πρώτο layer έχει μερικά γενικά χαρακτηριστικά, αλλά όσο πάμε πιο πέρα, κάπως αποκτάει μια γνώση το δίκτυο για αυτό το οποίο βλέπει, αυτό το οποίο επεξεργάζεται για το πρόβλημα. Το οποίο λύνει. Αυτό είναι ένα απλό δίκτυο, λέγεται forward, feed forward. Έχω την είσοδο και προχωρώ στην έξοδο. Υπάρχουν δίκτυα με ανάδραση, recurrent networks που μπορεί κάποιος κόμβος να πάει κάποια διασύνδεση από μεταγενέστερο layer να γυρίσει πάλι πίσω και να υπάρχει ανάδραση. Υπάρχουν άλλα τα οποία λέγονται convolution. Είναι πολύ ενδιαφέροντα στην ανάλυση εικόνων. Μπαίνουν τα pixel της εικόνας μέσα. Και όλα αυτά τα πίξελ πάνε σε κομμάτια, convolution κομμάτια, το καθένα από τα οποία βγάζει κάποιο χαρακτηριστικό της εικόνας. Ένα μέσο χρώμα, μια μέση φωτεινότητα, παράλληλες γραμμές κατακόρυφες, παράλληλες γραμμές οριζόντιες. Και το κάθε layer κάνει μια τέτοια ανάλυση. Οπότε μετά από τα convolution layers, τα επόμενα layers, δεν επεξεργάζεται το σύστημα
όλα τα πίξελ της εισόδου, αλλά επεξεργάζεται τα χαρακτηριστικά που προέκυψαν από το κάθε layer, κάθε κομμάτι προεπεξεργασίας της γενικής εικόνας. Αυτά έχουν πολύ μεγάλη εφαρμογή στην ανάλυση εικόνας. Τώρα, η μεγάλη επανάσταση έγινε με αυτά τα transformers, δηλαδή GPT είναι generative, δηλαδή γεννάει απάντηση λέξη-λέξη. Pre-trained έχει εκπαιδευτεί με δεδομένα μέχρι Ιανουάριο του 2022. Είπαμε, αν το ρωτήσει το GPT κάτι από το Φεβρουάριο του 2022, ρωτήσαμε χθες για τον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας, λέει δεν το ξέρω, δεν έχω ακούσει κάτι τέτοιο. Τη Google το Gemini έχει εκπαιδευτεί πιο σύγχρονα. Είναι pre-trained αυτό. Αλλά η μεγάλη επανάσταση έγινε με αυτό το TAF, το Transformer. Είναι μια ειδική αρχιτεκτονική. Αν ήμουν ειδικό, θα μιλούσα εδώ μια εβδομάδα. Δεν είμαι ειδικό, θα μιλήσω ένα λεπτό. Transformer. Η επανάσταση έγινε με τα δίκτυα Transformer. Έχει μια ειδική αρχιτεκτονική, η οποία περίπου είναι ως εξής. Εισάγεις μια πρόταση, λέξη, λέξη, λέξη. Παίρνει την κάθε λέξη, πάει στο λεξιλόγιο των λέξεων, που περιλαμβάνουν και σημεία στίξης, περιλαμβάνουν τις λέξεις όλων των, από όλες τις γλώσσες του κόσμου, περιλαμβάνει στοιχεία από μια γλώσσα προγραμματισμού, όλα αυτά είναι στοιχεία, token, το κάθε ένα έχει το δικό του αριθμό και στη συνέχεια τα παίρνει αυτά και στο κάθε ένα πάει στον χώρο που έχει φτιάξει το, που έχω εκπαιδεύσει, έναν πολυδιάστατο χώρο, χίλιες διαστάσεις κάπου, μερικές χιλιάδες, μπορεί να είναι 500, μπορεί να είναι 1000, μπορεί να είναι παραπάνω, χίλιες διαστάσεις, και το, η κάθε λέξη αποτελεί ένα διάνυσμα στον χώρο των χιλίων διαστάσεων. Αυτό λέγεται embedding. Θα έλεγε κανείς ότι η κάθε λέξη μπορεί να, είναι, να έχει μια τυχαία, τυχαία κωδικοποίηση, τυχαίο embedding. Όχι. Έχει εκπαιδευτεί το δίκτυο ώστε σε αυτόν τον χώρο των χιλίων διαστάσεων οι λέξεις που έχουν παρόμοιο νόημα βρίσκονται κοντά σε αυτόν τον χώρο. Μπορεί για παράδειγμα η λέξη πορτοκάλι, μήλο, αχλάδι είναι κοντά σε αυτόν τον χώρο. Αλλά μπορεί η λέξη πορτοκάλι, μήλο, αχλάδι στα αγγλικά να είναι και αυτές κοντά, αλλά προφανώς σε κάποια άλλη διάσταση που είναι η άλλη γλώσσα. Είναι ένα άλλο cluster ενιών. Η λέξη αυτοκίνητο, ξέρω εγώ, λεωφορείο, τρακτέρ, είναι κάπου αλλού. Άρα το πρώτο που κάνει το embedding, το δεύτερο που κάνει είναι εισάγει μια κωδικοποίηση σε σχέση με το ποια είναι η θέση της λέξεως, της λέξης μέσα στην πρόταση, άρα προσθέτει στο embedding και μια δεύτερη κωδικοποίηση και τώρα η λέξη έχει πληροφορία και για την έννοιά της στον χώρο των λέξεων και για τη θέση στην πρόταση. Και το μεγάλο στοιχείο των Transformer είναι αυτό που το διαφημίζουν Attention. Υπήρξε μια εργασία το 2017, την οποία όλοι ακολουθούν κατά γράμμα και δεν παρεκκλίνουν από αυτή, που λέει Attention is all we need. Και εκεί έγινε η επανάσταση το 2017. Παίρνει το σύστημα και κοιτάει τις σχέσεις όλων των λέξεων μεταξύ τους. Αλλά κατά κάποιο τρόπο το σύστημα αυτό ξέρει, αντιλαμβάνεται τις σχέσεις των λέξεων τελείως τυπικά ότι στον χώρο του embedding, σε αυτόν τον πολυδιάστατο χώρο, είναι κοντά ή είναι μακριά. Και αναπροσαρμόζει λοιπόν τα embedding σε αυτά, προκύπτει κάποιος πίνακας, τον οποίο τον ονομάζει query, και τελειώνει λοιπόν η κωδικοποίηση της κάθε λέξης, της θέσης της κάθε λέξης και τελικά όλης της πρότασης και καταλήγει με αυτόν τον πίνακα query. Και στη συνέχεια πάει στο δεύτερο κομμάτι. Αυτό είναι το encoding. Είναι encoding, decoding. Κάνει μια κωδικοποίηση και τώρα πάει στην αποκωδικοποίηση. Και αφού έχει συλλέξει όλη την πληροφορία της προτάσεως και των ενιών των λέξεων, πάει στο επόμενο στάδιο και ξεκινάει να δώσει απάντηση. Η πρώτη λέξη την οποία εισάγει ο υπολογιστής για να δώσει την απάντηση είναι η λέξη start of sentence. Αρχίζω να μιλάω. Έρχεται η κωδικοποίηση από το encoding το στάδιο, με μια αντίστοιχη διαδικασία γεννάει την πρώτη λέξη. Όταν γεννήσει τη λέξη αυτή και αυτή ξανά κάνει ένα embedding, προστίθεται στην προηγούμενη και έτσι λέξη, λέξη, λέξη φτιάχνει την πρόταση και θα σταματήσει να γεννάει λέξεις όταν η τελευταία, όταν γεννήσει στην απάντηση τη λέξη end of sentence. Όταν φτάσει στο σύμβολο end of sentence, σταματάει και επιστρέφει πάλι στον συνομιλητή. Την επόμενη πρόταση που θα εισαγάγει ο συνομιλητής θα πάρει το σύστημα, την πρώτη που εισήγαγε, την απάντηση που έδωσε και την καινούρια την οποία εισήγαγε ο συνομιλητής και θα κάνει πάνω σε όλες αυτές τις προτάσεις, σε όλες αυτές τις λέξεις θα κάνει την κωδικοποίηση και ούτω καθεξής.
Πολύ γενικά το είπα, για να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω ακριβώς πώς δουλεύει, δεν μπορώ να καταλάβω πώς δουλεύει, αλλά κατά κάποιο τρόπο το σύστημα έχει εκπαιδευτεί και έχει πληροφορία για τις έννοιες και για τις σχέσεις μεταξύ των διαφόρων λέξεων. Υπάρχει αυτό στον χώρο των πολυδιάστατων του embedding που είπαμε. Λοιπόν, μέχρι τον Νοέμβριο του 22 ήμασταν εκεί που ήμασταν, το 22 πια τα πράγματα ξυπνήσανε. Τώρα, αυτά είναι τα λεγόμενα γλωσσικά μοντέλα. Γλωσσικά μοντέλα είχαμε από το 1966, ίσως οι παλαιότεροι από εμάς θα θυμόμαστε το πρόγραμμα ELIZA. Το έχετε δει το ELIZA. Το ELIZA, άμα πατήσετε ELIZA, είναι το MIT, ένα πρόγραμμα του 66, υπάρχει ακόμα με γραμμή, με λέξεις. Αυτό έχει εκπαιδευτεί πάνω σε 50 kilobytes. Ουσιαστικά το ELIZA είναι μια σειρά από έτοιμες προτάσεις, είναι ένα πρόγραμμα ψυχοθεραπείας. Το προσφέρουν στους ανθρώπους που έχουν προβλήματα για να συνομιλήσουν. Και ο τρόπος που συνομιλεί είναι καλημέρα, πώς σε λένε, πώς νιώθεις, γιατί το λες αυτό, πες μου περισσότερα. Δηλαδή, πετάει τέτοιες αγαπολογίες, ας πούμε, ωραίες εκφράσεις. Και το αποτέλεσμα είναι ότι οι ψυχασθενείς που το έχουν χρησιμοποιήσει έχουν ενθουσιαστεί με το πρόγραμμα αυτό. Και σου λέει, με κατάλαβε, είναι φίλη μου η Ελλάδα, θέλω να ξαναμιλήσω. Τώρα, αν εμείς προσπαθήσουμε να μιλήσουμε με το ELIZA, καταλαβαίνουμε, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν ξέρει, δεν καταλαβαίνει τι λες. Απλώς πετάει ωραίες κουβέντες. Και οπότε βλέπετε εδώ ότι τίθεται ένα θέμα. Όπως λένε οι ψυχοθεραπευτές. Όπως. Ενδεχομένως, δεν ξέρω πώς είναι ο ψυχοθεραπευτής. Αλλά υπάρχει ένα λεπτό σημείο εδώ πέρα ότι ο ψυχικά ασθενής, ο άρρωστος, δεν μπορεί να καταλάβει ότι αυτό είναι μηχανή. Τίθεται λοιπόν, θυμίζω το πρόβλημα του Τιούρινγκ, του Άλαν Τιούρινγκ, που λέει πώς θα ξεχωρίζουμε αν αυτό είναι άνθρωπος ή μηχανή, και έχει επινοήσει το τεστ του Τιούρινγκ. Είχε πει δηλαδή το γνωστό, εντάξει, το ξαναλέμε, αν πίσω από μία πόρτα βάλω ένα υπολογιστή και πίσω από την άλλη βάλω έναν άνθρωπο και θέτω, υποβάλλω και στους δύο ερωτήσεις, από τις απαντήσεις που θα πάρω, αν δεν μπορώ να ξεχωρίσω ποιος είναι μηχανή, ποιος είναι άνθρωπος, θα πω ότι ο υπολογιστής έθεσε τον άνθρωπο. Είναι σκηνή από Blade Runner, Είναι σκηνή από το Blade Runner, αλλά έχουμε φτάσει πια, πολλοί άνθρωποι, καλά, στο ELIZA, ας πούμε ότι το παίζανε με το ELIZA ψυχασθενής, αλλά σήμερα είναι, για πολλούς είναι δύσκολο να ξεχωρίσεις ποιος είναι άνθρωπος, ποιος είναι μηχανή, οπότε έχουν πει κάποιοι ότι τις ερωτήσεις αυτές δεν θα τις υποβάλει ο κάθε ένας από εμάς, θα τις υποβάλει η Επιτροπή Ειδικών από Νομπελίσεις, δηλαδή, με τη βοήθεια και υπολογιστών, δηλαδή, και την ανάλυση θα την κάνει υπολογιστής. Αλλά έχουμε φτάσει σε εποχή που λίγο Blade Runner. Τώρα, η εκπαίδευση αυτών των στοιχείων των γλωσσικών μοντέλων έχει γίνει με 45 τρισεκατομμύρια bytes. Ενώ το ELIZA ήταν 50 kilobytes, έχουν 45 τρισεκατομμύρια bytes. Όλες οι βιβλιοθήκες ανθρωπότητας τις έχουν περάσει με κάποιο τρόπο μέσα. Και είναι συγκλονιστικό ότι το μόνο που κάνουν είναι κάθε φορά να προτείνουν μία λέξη, μία λέξη, μία λέξη τη φορά. Και τελικά αυτό το οποίο λένε φαίνεται να βγάζει κάποιο νόημα. Αυτά τα γλωσσικά μοντέλα είχα ακούσει για αυτά από το 17 τότε, δηλαδή πάνε 5 χρόνια, 6 που είχα ακούσει για αυτά, στο Stanford τα αναπτύσσα και τα ονομάζουν Foundation Models. Και τελικά αυτή είναι η λειτουργία τους. Δηλαδή τώρα από ό,τι φαίνεται υπάρχει η τεχνολογία, δεν την ξέρω, αλλά μπορεί σε λίγα χρόνια να είναι καθημερινή η πρακτική για μας, να φτιάξεις ένα GPT για δικιά σου χρήση, για δικό σου βοηθό. Σκεφτόμουν, για παράδειγμα, θα μπορούσε να πεις ένα τέτοιο GPT, διάβαζε όλα τα άρθρα του AstroPH κάθε μέρα, όσες χιλιάδες και είναι αυτά, και πες μου το zoom και πες μου ποιο να διαβάσω. Διάβασε τα όλα όμως, κάτι που δεν μπορούμε να κάνουμε. Διάβασε τα, αυτά τα θέματα που με ενδιαφέρουν. Αν βρεις κάτι σχετικό, πες μου την απάντηση, έτσι σε 5 λεπτά να καταλάβω τι γίνεται σήμερα. Και θα το κάνει πάρα πολύ καλά. Θα είναι custom, δηλαδή custom GPT. Οπότε η έννοια του foundation είναι ότι αυτά τα μοντέλα δεν είναι από μόνα τους να φτιάξουν ένα μηχάνημα να μιλάει σαν άνθρωπος. Δεν είναι αυτό που ενδιαφέρει. Είναι να μπουν από πίσω και να υποστηρίξουν πολλές άλλες εφαρμογές. Κατά κάποιο τρόπο το Google Scholar το κάνει ήδη. Άμα θέλεις, μπορείς να σου στέλνει κάθε μέρα προτινόμενα άρθρα και είναι αρκετά επιτυχημένο. Αυτό γίνεται με keywords όμως. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό όμως γίνεται με keywords και με ενδιαφέροντα έχεις δηλώσει τα keywords. Εδώ μπορείς με λόγια να του πεις ότι με ενδιαφέρει αυτό το θέμα και λοιπά, με λόγια, και να ξεπεράσει τα keywords και να καταλάβει ακριβώς να το διαβάσει το paper και να σου πει το zoom. Συμφωνώ με τα keywords, πράγματι, ναι, συμφωνώ, αλλά μπορεί να το κάνει νομίζω πιο αποτελεσματικό.
Τώρα, προσωπικά πίστευα ότι ποτέ δεν θα φτάναμε έτσι να μιλάμε με τον υπολογιστή. Προφανώς έχω κάνει λάθος. Αλλά νομίζω σαν ιστορία τι έγινε, είναι δικιά μου εκτίμηση, αλλά μπορεί να είναι σωστή, ότι η Google είχε ασχοληθεί πάνω από μια δεκαετία πάρα πολύ σοβαρά με τεχνητή νοημοσύνη και τελικά την προλαβαίνει η OpenAI, μια άγνωστη ας πούμε εταιρεία. Λοιπόν, η Google ανέπτυξε το πρόγραμμα Bard, το οποίο είναι πίσω από αυτό το Gemini που σας λέω. Πίσω από το Gemini είναι το Bard. Και το Bard δεν βγήκε ποτέ στην αγορά. Κάποια στιγμή όμως προσπάθησε να βγει, δηλαδή να διαφημίσουν ότι κάνουμε αυτή την έρευνα. Ερωτήθηκε λοιπόν το Bard να αναφέρει τις μεγαλύτερες έτσι, ανακαλύψεις με το James Webb Telescope τώρα, κάτι πρόσφατο. Και απάντησε το Bard ότι το James Webb Telescope έχει αυτό και αυτό και αυτό. Και ήταν αυτό που φωτογράφησε για πρώτη φορά εξωπλανήτη. Κάτι που δεν είναι σωστό. Πρώτη φορά εξωπλανήτη, ο Κάλλας, ο δικός μας, νομίζω τόσο φωτογράφησε πρώτος, όχι όμως με τον James Webb, με το Hubble, με κάτι άλλο. Λοιπόν, βγήκε λοιπόν λάθος πληροφορία. Την άλλη μέρα έχασε 100 δισεκατομμύρια μετοχή της Google, γιατί λάθος πληροφορία αυτή, 100 δισεκατομμύρια. Οπότε η Google ήταν πάρα πολύ διστακτική στο να προωθήσει την τεχνητή νοημοσύνη. Και μάλιστα ο επικεφαλής του προγράμματος είναι κάποιος Jeffrey Hinton. Αλήθεια σας λέω, ψάξτε να τον βρείτε να μιλάει στο YouTube. Καταπληκτικός. Πήρε κάποιο βραβείο, Turing, δεν ξέρω τι. Καταπληκτικός. Πολύ σοβαρός. Αν δούμε τα 5 χρόνια μεγάλο, δηλαδή θα έπαιρνε και σύνταξη. Παραιτήθηκε. Λέει, φοβάμαι να ασχοληθώ περαιτέρω με αυτό που φτιάχνουμε. Δηλαδή, μιλάει αυτός και μας προειδοποιεί για τους κινδύνους από την τεχνητή νοημοσύνη. Τέλος πάντων, παραιτείται ο Τζέφρι Χίντον, κάνει λίγο πίσω η Google και έρχεται τώρα η Microsoft και χρηματοδοτεί μια νεοφυή εταιρεία, την OpenAI, έδωσε 1 δισεκατομμύριο για να ξεκινήσει και βγάζει το ChatGPT. Μετά το ChatGPT συνεχίζει η χρηματοδότηση και τώρα το ChatGPT είναι built-in, είναι κομμάτι του browser της Microsoft. Είναι κομμάτι του Edge. Κατεβάζεις το Edge στον υπολογιστή σου, πάνω δεξιά σου λέει για να σε βοηθήσω. Είναι ενσωματωμένο το ChatGPT σε έκδοση 4, νομίζω. Λοιπόν, τώρα θα έλεγε κανείς, είπαμε προηγουμένως, ότι με την αύξηση της ισχύως των υπολογιστών όλα αυτά θα βελτιώνονται. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Οι υπολογιστές τα τελευταία 5 χρόνια δεν έχουν τόσο πολύ επιταχυνθεί. Τι είναι αυτό που ξύπνησε το ChatGPT και άρχισε να μιλάει με τέτοιο τρόπο? Δηλαδή, παρουσίασε τα λεγόμενα αναδυόμενα χαρακτηριστικά, emerging χαρακτηριστικά. Ακούς πολλές συζητήσεις, αλλά φαίνεται ότι κάποια πράγματα μπορεί να γίνουν, τα οποία δεν ξέρουμε τι το βοήθησε τόσο πολύ. Για παράδειγμα, κάποιοι λένε ότι αλλάξαν το activation function. Εκεί που είχαν ένα απλό sigmoid, ας πούμε, βάλανε ρέλου. Ρέλου είναι ό,τι είναι είσοδος κάτω το 0, το κρατάω 0. Ό,τι είναι πάνω από το 0, με γραμμικό τρόπο, το κάνω από 0 μέχρι 1 και πάνω από 1 είναι 1. Δηλαδή, διαγράφω τα αρνητικά, διαγράφω τα πάνω από ένα, το απλοποιώ. Με το που βάλανε όμως ρέλου, αυτό το πρόγραμμα ξύπνησε. Δηλαδή, θέλω να πω ότι γίνονται κάποιες αλλαγές, τις οποίες όμως δεν ξέρουμε γιατί έχουν το αποτέλεσμα που έχουν. Τα transformers, αυτό που λένε attention τώρα. Ξύπνησε και άρχισε να μιλάει το σύστημα. Δηλαδή, δεν είναι δεδομένο ότι άμα το κάνω πιο μεγάλο και πιο σύνθετο. Αυτή είναι η εμπειρία μας με αυτό που κάνουμε με τα νευρονικά. Λέμε να βάλουν περισσότερους κόμβους. Θα βρει καλύτερα τη λύση. Χειροτερεύει. Και δεν ξέρουμε γιατί χειροτερεύει. Δεν μπορεί να συγκλίνει στη λύση. Λοιπόν, αυτά τα άλματα που έκανε η τεχνητή νοημοσύνη, δεν ξέρουμε, η αλήθεια είναι, δεν ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται. Σε γενικές γραμμές, σε πολλά σημεία είναι λίγο black box. Οπότε θέλω να πω ότι δεν υπάρχει καμία διαβεβαίωση ότι με τον πολλαπλασιασμό της υπολογιστικής ισχύως θα πολλαπλασιαστεί αντίστοιχα και η νοημοσύνη τους. Ένα παράδειγμα προσωπικό που έχω από μικρό παιδί μαθητής, άκουγα ότι όπου να είναι σε λίγα χρόνια, την επόμενη πενταετία λέγανε, θα λυθεί το πρόβλημα το ενεργειακό, θα έχουμε πετύχει η θερμοπυρηνική σύνταξη ελεγχόμενη. Από δεκαετία του 70 το λέγανε. Και έλεγα μια μέρα θα ασχοληθώ και εγώ, ήταν κάτι σαν ένα όνειρο, ότι κάποια μέρα θα ασχοληθώ με plasma physics. Κάνω plasma physics στη ζωή μου, αλλά δεν κάνω θερμοπυρηνική σύνδεξη. Κάθε πενταετία λέμε, στα επόμενα 5 χρόνια θα πετύχουμε το break even και δεν ξέρω τι. Κάθε πενταετία, και έχουν περάσει 50 χρόνια από τότε και συνεχώς
κάτι που, για το οποίο ξέρουμε πώς λειτουργεί, πώς παράγεται ενέργεια στον ήλιο, συνεχώς μετατίθεται για το μέλλον. Θέλω να πω ότι η μέχρι τώρα πρόοδος δεν σημαίνει ότι και τα επόμενα 10 χρόνια στην τεχνητή νοημοσύνη θα έχουμε την ίδια πρόοδο. Μπορεί να την έχουμε, μπορεί να μην την έχουμε. Κάποιες άλλες σκέψεις. Ότι δεν ξέρουμε, συζητάμε τώρα τόση ώρα, δεν ξέρουμε πολύ καλά τι είναι η νοημοσύνη. Δηλαδή, ένα δελφίνι, ένα σκύλος έχει νοημοσύνη. Τι είναι ο άνθρωπος, τι είναι το δελφίνι. Πάμε και σε άλλες φιλοσοφικές έννοιες. Δεν είναι χώρος εδώ να μιλήσουμε για φιλοσοφικές έννοιες. Αλλά να πω μία προσωπική εμπειρία. Πριν από 40 ακριβώς χρόνια σε μία κατασκήνωση, μιλούσαμε με κάποιον που ήταν νομίζω, καθηγητής πανεπιστημίου ήταν, και έλεγε: μα δεν πρόκειται ποτέ ο υπολογιστής να φτάσει τον άνθρωπο. Τώρα, εγώ νεαρός ότι φοιτητής, έλεγα: φυσικά θα τον φτάσει. Και το επιχείρημα αυτού του ανθρώπου ήταν ότι δεν πρόκειται ποτέ ο υπολογιστής να νικήσει τον παγκόσμιο πρωταθλητή σκακιού. Καλά, εμένα με νικούσε, δεν ξέρω σκάκι, αλλά έλεγε, ορίστε, το σκάκι ήταν επιχείρημα, δηλαδή, το άκουσε στον κόσμο, το σκάκι είναι μια δραστηριότητα, την οποία δεν μπορεί ποτέ να πει ότι είχε υπολογιστής. Αυτά πριν από 40 χρόνια. Δηλαδή, αυτό που λέμε νοημοσύνη, είχαμε βάλει κάποιο όριο και είπαμε, για παράδειγμα, το σκάκι. 15 χρόνια από τότε, τον νίκησε τον Γκάρι Κασπάροφ, αλλά αυτό που είναι συγκλονιστικό και θέλω να το πω, είναι ότι ο γιος μου παίζει σκάκι και εγώ δεν παίζω σκάκι, δεν ξέρω, αλλά υπάρχει μια διεθνής βαθμολογία Elo. Δεν ξέρω πώς το ξέρω, είναι το Elo. Ο γιος μου δεν έχει ένα average Elo. Ο παγκόσμιος πρωταθλητής έχει 2.800. Ένας Κάρλς Μάγνουσεν, ένας Νορβηγός είναι. 2.800. Το κινητό που έχει ο γιος μου, ένα στάνταρ κινητό, είναι 3% το κινητό. 3%. Το κινητό, η εφαρμογή που έχει στο κινητό του συντρίβει τον παγκόσμιο πρωταθλητή. Κάτι που πριν από 40 χρόνια ήταν αδιανόητο να το πετύχουν. Οπότε το σκάκι πια λοιπόν δεν είναι διανοητική, δεν είναι ίδιων χαρακτηριστικών του ανθρώπου. Πάμε πιο πέρα. Και κάποιοι έθεσαν ως πιο πέρα αδύνατο όριο το παιχνίδι Go. Παιχνίδι Go, αν το ξέρετε, είναι παιχνίδι με άσπρα και μαύρα πουλια. Και εμείς ένα τραπέζι με πουλια, ένα παιχνίδι στρατηγικής, δεν ξέρω πώς παίζεται, αλλά με το οποίο κερδίζεις περιοχές σαν να πολεμούν δύο στρατοί και κλείνοντας με το ίδιο χρώμα μια περιοχή την κατακτάς, γίνεται δικιά σου, και στο τέλος του παιχνιδιού ρωτάς ποιος έχει περισσότερες περιοχές μεγαλύτερων εμβαδών, ας πούμε, κατακτήσει. Ο παγκόσμιος πρωταθλητής λεγόταν λέγεται ακόμα Lee Sedol. Και ανέθεσε η Google σε μια εταιρεία, την DeepMind, την οποία τώρα την έχει εξαγοράσει και η DeepMind είναι πίσω από την ανάπτυξη του Gemini. Ανέθεσε στην DeepMind, κάπως την εξαγόρασε και λέει, φτιάξε ένα πρόγραμμα να παίζει Go. Φτιάξαν το AlphaGo, μια ομάδα μηχανικών που δεν ξέρανε πώς παίζεται το Go. Μάθανε τους κανόνες, δεν ξέρουν, δεν καταλαβαίνουν τι γίνεται. Μάθανε τους βασικούς κανόνες, εντάξει, καλέσανε κάποιους παίκτες να τους συμβουλέψουν κλπ. Τι κάνανε, δώσανε στο πρόγραμμα κάπου 1000 αγώνες που βρήκαν στο διαδίκτυο. Να αρχίσει να παίζει κάτι να καταλαβαίνει. Και μετά το αφήσανε μόνο του να παίζει με τον εαυτό του. Εκατομμύρια παιχνίδια, το πρόγραμμα με τον εαυτό του. Και κάποιες είπαν, ωραία, έμαθα να παίζει Go. Καλέσανε τον παγκόσμιο πρωταθλητή. Αυτός έκανε δηλώσεις. Υπάρχει ειδικό ντοκιμαντέρ AlphaGo και είναι συγκλονιστικό. Μπορείτε να το δείτε στο διαδίκτυο και στο YouTube. Και λέει ο Lee Sedol ότι δεν πρόκειται να με κερδίσει. Για τους Ανατολίτες, για τους Κινέζους, τους Κορεάτες, αυτό το παιχνίδι έχει μια μεταφυσική διάσταση. Είναι, το μαθαίνουν από τον υπηαγωγείο. Τα παιδιά τους μαθαίνουν Go. Το μηχάνημα τον συνέτριψε. Δηλαδή στους 5 αγώνες κέρδισε τους 4. Και ήταν εντυπωσιακό. Εντυπωσιακό ότι μία κίνηση, στη βιβλιογραφία υπάρχει έτσι, λέγεται η κίνηση 37, έπαιξε μία κίνηση το πρόγραμμα, την οποία όλοι οι Κορεάτες παρακολουθούσαν, είπαν όλοι οι δημοσιογράφοι, τι κίνηση είναι αυτή. Δεν ξέρω τι σημαίνει ακριβώς, αλλά ήταν μία κίνηση που λέει άνθρωπος δεν θα μπορούσε εύκολα να την κάνει. Ένας στους 10.000 παίκτες θα μπορούσε να παίξει την κίνηση που έπαιξε το μηχάνημα. Άρα βλέπετε ότι συνεχώς πάμε και πιο πέρα σε τομείς που λέει κανείς αυτό είναι ανθρώπινο, η ομιλία, το σκάκι, το Go, και κάθε τόσο προχωράει η τεχνητή νοημοσύνη σε νέους τομείς. Λοιπόν, πλεονεκτήματα, να τα πω σαν γρήγορα, ωφέλη θα καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, αυτό που μας έχουν πει από αυτό το συμπέρασμα, μας έχουν πει και το έχουμε συζητήσει εδώ, να το πούμε και για αυτούς που μας ακούνε, μας έχουν πει ότι είναι μια επανάσταση που ζούμε. Προφανώς θα χαθούν θέσεις εργασίας.
Υπάρχει ένα κανάλι, για παράδειγμα, Channel One. Channel One, το οποίο είναι κανάλι τεχνητής νοημοσύνης. Έχει παρουσιαστέ, διαλέγεις ποιον παρουσιαστή θέλει να σου πει τις ειδήσεις, ο οποίος το δείχνει, το δελτίο ειδήσεων έχει συνταθεί από τεχνητή νοημοσύνη, πήρε τις ειδήσεις, πήρε τα βίντεο, έφτιαξε ένα δελτίο ειδήσεων το οποίο το διάβασε ένα μηχάνημα και την ώρα που μιλάει λέει «Εγώ είμαι μηχάνημα». Δεν το αναγνωρίζεις εύκολα. Εγώ είμαι ρομπότ, είμαι τεχνητή νοημοσύνη, μπορώ να μιλήσω σε οποιαδήποτε γλώσσα του κόσμου και αρχίζει και μιλάει ελληνικά. Και βλέπεις το στόμα να κινείται ελληνικά και να λέει τις ειδήσεις στα ελληνικά και μετά αλλάζει στα κορεατικά και συνεχίζει στα αγγλικά μετά. Λοιπόν, θα χαθούν σίγουρα θέσεις εργασίας. Φανταστείτε πόσοι δημοσιογράφοι χρειάζονται για να οργανωθεί ένα δελτίο ειδήσεων. Σήμερα από 10 θα είναι 2, ξέρω εγώ. Και λένε ότι για πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας οι θέσεις εργασίας που θα χαθούν δεν θα αναπληρωθούν. Και το έχουμε ξαναπεί εδώ, συζητάνε για τριήμερη εργασία, συζητάνε για κατώτατο μισθό που θα παίρνουν όλοι οι άνθρωποι για να ζουν χωρίς να εργάζονται κλπ. Κλπ. Και το συζητούν πάρα πολύ σοβαρά. Τώρα, μετά την παρουσίαση αυτού του Q-Star, τη συζήτηση για το Q-Star που σας είπα της OpenAI, μέχρι τότε θεωρούσα ότι τουλάχιστον εμείς κάνουμε έρευνα και κάνουμε κάτι ανώτερο και δεν ξέρω τι. Πολύ αμφιβάλλω αν σε 10 χρόνια θα έχουν ανάγκη από ερευνητές. Μήπως θα τα κάνει 1000 φορές καλύτερα ένα μηχάνημα από εμάς. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Τώρα, υπάρχει αντίρρηση, υπάρχουν φόβοι. Ο Hawking είχε πει ότι είναι επικίνδυνο. Ο Μάσκ θεωρεί τον υπολογιστή, την τεχνητή νοημοσύνη, τη μεγαλύτερη υπαρξιακή απειλή της ανθρωπότητας. Κυκλοφόρησε μία επιστολή 34.000 προσωπικότητων, οι οποίοι παρακαλέσανε να σταματήσει η περαιτέρω ανάπτυξη πριν πετύχουμε αυτό το alignment. Δηλαδή, ό,τι στόχους έχει η ανθρωπότητα, να έχει τους ίδιους στόχους και ο υπολογιστής. Και φυσικά όλοι προειδοποίησαν και είπαν, μην τυχόν και μάθει, πρώτον, να μην μάθει να προγραμματίζει, γιατί θα βελτιώνει τον εαυτό του, και δεύτερον, μη συνδεθεί με το διαδίκτυο, γιατί δεν θα μπορούμε να το ελέγξουμε, θα ξεφύγει. Το πρώτο που κάναμε είναι, το μάθαμε να προγραμματίζει, του δώσαμε δηλαδή πληροφορία από προγράμματα της Python. Ξέρει να προγραμματίζει πολύ καλύτερα από εμάς. Τώρα πια δεν γράφουμε κώδικα στην Python, του λέμε τι θέλουμε και του παρουσιάζει τον κώδικα. Και το δεύτερο, η εκπαίδευση γίνεται μέσω διαδικτύου, άρα ανά πάσα στιγμή μπορεί να δημιουργήσει το AI αντίγραφο του εαυτού του, το οποίο AI τι είναι. Είναι μόνο οι παράμετροι αυτού του νευρονικού δικτύου που σας είπα, δηλαδή αν κάποιος ξέρει την αρχιτεκτονική του GPT, το μόνο που χρειάζεται να πάρει είναι τις παραμέτρους. Αλλά τώρα 100 δισεκατομμύρια παράμετροι χωράνε συναστικά. Να τέρα να έχει το στικά και χωράνε όλες οι παράμετροι του ChatGPT. Δηλαδή αυτό που είπαν ότι προσοχή, μη μάθει να προγραμματίζει και μην συνδεθεί με το διαδίκτυο, είναι από τα πρώτα πράγματα που κάνουν. Δηλαδή, απλά είναι εκτός ελέγχου. Μια συζήτηση που είχαμε ένα φίλο στρατιωτικό της πολεμικής αεροπορίας, τον ρώτησαν αν έχουν φτιάξει όπλα με αυτόνομα όπλα. Κατάλαβα από την αντίδρασή του, ποτέ αυτό να μην γίνει ποτέ. Δηλαδή, υπάρχει πολύ μεγάλος φόβος να μην κάνεις το αεροπλάνο ή το drone να είναι αυτόνομο. Διότι μου είπε ένα παράδειγμα ότι θέσανε μια αποστολή, έγινε ένα πείραμα τώρα. Εικονικό πείραμα, όχι πραγματικά, και ορίσανε μια αποστολή για τον drone να το καταστρέψει κάποιο στόχο. Και καθοδόν, αυτοί που σε προσομοίωση τώρα, αυτοί που το στείλανε, είπανε σταμάτα, γύρνα πίσω. Σταματάει, abort. Δεν θα συνεχιστεί η αποστολή. Και αποφάσισε τον drone που είχε καταλάβει ότι ο στόχος του είναι να φέρει πέρα στην αποστολή. Κατάλαβε τον drone και αυτό που επέλεξε ήταν να πάει να καταστρέψει αυτόν που το έστειλε, γιατί ο στόχος του ήταν να καταστρέψει το στόχο. Αυτό ήταν το σημαντικό. Πήρε μια αντιφατική εντολή καθοδόν, του λένε γύρνα πίσω, μην καταστρέψεις. Αυτό επέμεινε στο στόχο του και επέλεξε ως λύση να πάει να καταστρέψει τη βάση, ώστε να μπορεί μετά ελεύθερο να γυρίσει να καταστρέψει το στόχο. Τι πράγμα? Τεχνητό μπούμερα. Και κάναν την προσομοίωση και επέλεξε αυτό. Οπότε είναι επικίνδυνο. Τώρα, ο ίδιος ο Elon Musk που λέει ότι αποτελεί κίνδυνο κλπ. Ο ίδιος ο Elon Musk έχει αγοράσει, να το πω το νούμερο, έχει πλάκα, 10.000 κάρτες γραφικών GPU, είναι η H100, είναι οι πιο καλές κάρτες της Nvidia. Η Nvidia έχει κλείσει για τα επόμενα 1-2 χρόνια, δεν είναι, αν θέλετε να παραγγείλετε κάρτα γραφικών, έχουν κλείσει. Τις αγόρασε όλες ο Musk και οι Κινέζοι αγοράζουν Nvidia και με 100 κάρτες γραφικών, κάθε μία κάνει 50.000 η μία κάρτα. Έχει 100.000. Έφτιαξε έναν υπολογιστή που αυτή τη στιγμή κάνει υπολογισμούς exascale. 10 στη 18η
πολλαπλασιασμό πράξη το δευτερόλεπτο. 10/18. Θυμάμαι ακόμα στην Αμερική, πριν φύγω από το μεταπτυχιακό στην Αμερική, μας έκανε ομιλία ο Colin Norman. Colin Norman είναι ο πατέρας του Γκάμι, Ιλινόι, πριν από το Χάρμ και αυτά. Ήταν δηλαδή ο πατέρας της υπολογιστικής μηχανικής στο Urbana. Και έκανε ομιλία σε ακροατήριο στην WS και έλεγε όπου να είναι, το 91 αυτά, όπου να είναι σε λίγα χρόνια, σε λίγους μήνες, θα φτάσουμε σε τέρα-σκέιλ υπολογισμούς. Ένα τρισεκατομμύριο υπολογισμούς. 10^12. Το τέρα είναι... Billion είναι 9. 10/12. Μιλούσε για 10^12 τότε. Έχουμε φτάσει 6 τάξεις μεγέθους πιο πάνω τώρα, σήμερα. Αλλά το εντυπωσιακό είναι ότι το κάθε ένα Τέσλα, το κάθε ένα αυτοκίνητο έχει 1,5 τέρα teraflops στο onboard που έχει πάνω για να δουλέψει το αυτόματος πιλότος του Τέσλα. Έχει έναν υπολογιστή που πριν από πόσα χρόνια, 30 χρόνια θεωρεί το super computer και έχει το κάθε ένα αυτοκίνητο να τέτοιο υπολογιστή. Τώρα, ωραία τα λέμε όλα αυτά, αλλά έχουμε και κάποια πράγματα. Η δικιά μας εμπειρία δεν είναι η καλύτερη. Δεν τα εμπιστευόμαστε, το πούμε. Απλά λόγια έχουμε μπλέξει δηλαδή με αυτά, θα ξεμπλέξουμε κάποια στιγμή. Το ανέφερα, είναι νομίζω στο κρατήριο ο Σταύρος. Είχα αναφέρει στο Σταύρο ότι κάνουμε νευρονικά, μας ακούει ο Σταύρος. Λέω τι κάνετε στη Γερμανία στο Max Planck. Τον είδα τον Σταύρο πολύ διστακτικό. Γενικά βλέπω στην κοινότητά μας δεν τα υιοθετούν τόσο εύκολο όσο τα υιοθετήσαμε εμείς. Αλλά δεν πειράζει, εμείς κάτι θα μάθουμε αυτά από τα νευρονικά. Και μας ανέφερε ο Σταύρος, θα αναφέρω αυτό το παράδειγμα, ο Σταύρος μου το είπε ότι τους κάνανε λέει, μια παρουσίαση και τους είπαν το εξής. Εκπαιδεύσανε ένα σύστημα να αναγνωρίζει φωτογραφίες από αγελάδες και από αυτοκίνητα. Του δίνανε αμέσως στο νευρονικό. Αυτό είναι αγελάδα. Έλεγε μια απάντηση, όχι, όχι, το διορθώνανε, είναι αγελάδα. Δηλαδή το εκπαιδεύσανε. Οπότε έμαθε το σύστημα να αναγνωρίζει αγελάδες και αυτοκίνητα. Και θα λέει κανείς, έχουμε ένα πάρα πολύ καλό νευρονικό που ξέρει την αγελάδα και το αυτοκίνητο. Πήγαν να δούνε τι τελικά καταλάβαινε το σύστημα αυτό και διαπίστωσαν ότι το μόνο που έκανε, έπαιρνε τα pixels που ήταν στα πόδια της φωτογραφίας και κοίταζε. Αν τα pixels αυτά ήταν πράσινα χορταράκια, έλεγε είναι αγελάδα. Αν τα pixels ήταν μια γκρι ομοιόμορφη εικόνα, άσφαλτος, είναι αυτοκίνητο. Δηλαδή το νευρονικό αυτό που εκπαιδεύτηκε με τόσο κόπο και τώρα έχουμε ένα αξιόπιστο σύστημα αναγνώρισης αγελάδων και αυτοκινήτων, αν έπαιρνε μια αγελάδα και την έβαζε στον δρόμο, θα έλεγε αυτοκίνητο. Αν έπαιρνε ένα αυτοκίνητο, ένα τρακτέρ και το έβαζε στο χωράφι, θα έλεγε αγελάδα. Δεν είχε καταλάβει, δεν ήξερε τίποτα. Αντίστοιχα προβλήματα έχουμε και με το αυτόματο πιλότο, το autopilot της Tesla. Εδώ και 10 χρόνια μας λέει ο Musk θα έχουμε αυτόνομη οδήγηση. Και τώρα προχθές ανακαλέσανε 2 εκατομμύρια Τέσλα με προβλήματα στην αυτόνομη οδήγηση. Και είναι φοβερό. Κυκλοφορούσε, ίσως το θυμάστε, κυκλοφορούσε, ήταν ένας οδηγός του autopilot, τα πρώτα Τέσλα, και κυκλοφορούσε βίντεο, τα βλέπαμε. Είχα δει προσωπικά βίντεο που έλεγε: κοιτάξτε τι καταπληκτικό που είναι. Κοιτάξτε, βρήκε τον κίνδυνο, είδε τη σύγκρουση, την απέφυγε, με έσωσε και κυκλοφορούσε βίντεο που το autopilot τον είχε σώσει. Ο άνθρωπος αυτός σκοτώθηκε. Διότι το autopilot κάποια στιγμή, ένα φορτηγό, μια ταλίκα, έστριψε μπροστά του, την είδε την ταλίκα το αυτοκίνητο, δεν κατάλαβε τίποτα και συνέχισε full speed και πέρασε κάτω από την ταλίκα και αυτός έμεινε μισός πίσω, άλλο μπροστά. Δηλαδή το εμπιστεύεσαι, πραγματικά συμπεριφέρεται καταπληκτικά και κάποια στιγμή δεν ξέρεις πώς θα αντιδράσει. Το άλλο παράδειγμα είναι ότι υπάρχει όρος hallucinations, παρεστήσεις. Είναι απόλυτα βέβαια για μια απάντηση. Και εδώ ο διευθυντής μας είχε πει, το ρώτησα και εγώ να μας πει μια αναφορά για ένα συγκεκριμένο θέμα. Και του βρήκε μια καταπληκτική αναφορά. Περιοδικό τάδε, έτος τάδε, συγγραφέας τάδε, τίτλος εκείνο, τόμος, σελίδα. Ναι, αλλά πώς δεν την έχω διαβάσει αυτή την αναφορά. Να πάω να δω τέλος πάντων. Και βρήκε ότι η αναφορά αυτή δεν υπήρχε. Αλλά το εντυπωσιακό ήταν ότι η σελίδα που πρότεινε ήταν η επόμενη από την τελευταία σελίδα του συγκεκριμένου τόμου. Ήξερε τον τόμο, ήξερε το περιοδικό και έδωσε την επόμενη σελίδα που δεν υπήρχε, δεν υπάρχει αυτή η εργασία. Και το λέει με απόλυτη βεβαιότητα. Δεν ξέρω αν έχετε αν θυμάστε την ταινία του Οδύσσια Διαστήματος 2001. Μετά από αυτό είδα την ταινία με τον Χαλ 9000. Και λέει ο Χαλ ότι έχει βλάβει το τάδε εξάρτημα στην Κέρεα. Πάνε, παίρνουν το εξάρτημα, το ελέγχουν.
και λέει, μα δεν έχει βλάβη. Και συνεχίζει και μιλάει ο Χαλ, έχει βλάβη. Δεν είναι απόλυτα βέβαιος ο υπολογιστής, η τεχνητή νοημοσύνη, για την απάντηση. Δεν λέει, α, συγγνώμη, έκανα λάθος. Είναι απόλυτα βέβαιο. Λέει, μα το έχουμε εδώ, το μελετάμε, δεν έχει βλάβη. Στείλαμε τα στοιχεία στη γη, δεν έχει βλάβη. Όχι, έχει βλάβη. Επιμένει. Αυτά είναι παρεστήσεις. Έχει πάρα πολύ bias, έχει προκαταλήψεις φοβερές. Προκαταλήψεις έχει γιατί. Γιατί εκπαιδεύονται τα συστήματα αυτά από ένα δείγμα εκπαίδευσης. Από ό,τι έχω ακούσει, αν το δείγμα, λέγαμε πριν αγελάδες και αυτοκίνητα ή ξέρω εγώ και κάτι άλλο, αν το δείγμα δεν είναι ισορροπημένο ίδιο αριθμό από αγελάδες και αυτοκίνητα, αν έχεις πιο πολλές αγελάδες ή, συγγνώμη για την αγελάδες και αυτοκίνητα, άντρες γυναίκες. Αν πάνε, ας πούμε, να κάνουν, η Amazon για παράδειγμα έχει τεχνητή νοημοσύνη για να κάνει ένα πρώτο ξεσκαρτάρισμα στις αιτήσεις για δουλειά. Πας να δουλέψεις στην Amazon, το βιογραφικό σου θα το δει το AI πρώτα. Αλλά στο βιογραφικό του AI έχουν υποβάλει αίτηση αναλογικά περισσότεροι άντρες από γυναίκες. Τα συμπεράσματα που βγάζει είναι biased. Υπάρχει μια φοβερή προκατάληψη εναντίον των γυναικών. Όχι για τίποτε επειδή έχουν αρνητικά βιογραφικά, αλλά επειδή το δείγμα δεν είναι ισορροπημένο. Κάτι τέτοιο βλέπουμε και εμείς. Πάμε να εκπαιδεύσουμε το σύστημα να λύσει μια διαφορική εξίσωση σχετικά δύσκολη. Αν τα σημεία στα οποία του λέμε να κοιτάξει δεν έχουν ισομοιραστεί πάνω στο χώρο του προβλήματος και είναι πιο πολλά κοντά στο αστέρι, πιο πολλά πιο έξω, βγάζει άλλον τ' άλλον. Έτσι και αλλιώς βγάζει άλλον τ' άλλον, αλλά προσπαθούμε να ισορροπήσουμε τα σημεία του χώρου των φάσεων που το εκπαιδεύουν. Και το άλλο που είναι εντυπωσιακό είναι ότι παρακολουθώντας το ChatGPT από όταν βγήκε μέχρι σήμερα, ακόμα και εμείς που δεν είμαστε ειδικοί, διαπιστώνουμε ότι πάει όλο και χειρότερο. Λένε ότι γίνεται όλο και πιο lazy. Δηλαδή του λες, βρες μου αυτό και λέει, εντάξει, έτσι γίνεται, κάν το μόνο σου. Σαν να κουράζεται. Επίσης, το άλλο που είναι εντυπωσιακό, του δίνανε να λύσει προβλήματα. Στην αρχή είχε κάτι νούμερα σε κάποιους δείκτες, 97% των προβλημάτων τα έλυνε. Το 97% έχει πέσει το 23%. Ο λόγος ποιος είναι? Ότι προσπαθούν να το βελτιώσουν ως προς το alignment που λέγαμε, ως προς τις προκαταλήψεις. Το πειράζουν από τη μία μεριά και χαλάει από την άλλη. Αυτή είναι η εμπειρία μας με τον ευρωεργό. Προσπαθούμε να λύσουμε ταυτόχρονα πολλά constraints, πολλά losses, προσπαθώντας να βελτιώσουμε, να ικανοποιεί πιο καλά το ένα constraint, για παράδειγμα, τις παρεστήσεις, ας πούμε, χαλάει κάπου αλλού και δεν ξέρουμε γιατί χαλάει. Εμείς το δικό μας πρόβλημα, αλλά και γενικότερα έχουν γίνει, όπως λένε, πιο χαζά. Ο όρος τώρα που λένε κάποιοι είναι, να θυμόμαστε, alignment, να έχει τους ίδιους στόχους με τον άνθρωπο, και intelligible intelligence, να καταλαβαίνουμε τι κάνουν. Δεν το ξέρουμε ακόμα. Τώρα, το πιο ακραίο που έχω ακούσει από κάποιον, να αναφέρω στους δισεκατομμυρούχους του διαδικτύου κλπ. Λέει, ποιος είναι ο στόχος μας? Alignment. Αλλά αυτός αναφέρει, κάποιος Johnson κάπως έτσι, alignment του ανθρώπου με αυτό που θα προτείνει η τεχνητή νοημοσύνη, γιατί αυτή ξέρει καλύτερα από εμάς. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι σήμερα που λένε, η ανθρωπότητα πρέπει να κάνει alignment με αυτό που θα προτείνει η τεχνητή νοημοσύνη, πριν ακόμα τη φέρουμε, ανάποδα δηλαδή από το alignment που λέμε. Ωραία. Νομίζω το πιο εξωφρενικό από όλα είναι αυτό που λέει ο Musk. Ερωτήθηκε για ένα θέμα patent, copyright, λογοκλοπής κλπ. Ποιος έχει το copyright, αφού αυτό εκπαιδεύεται στα έργα της ανθρωπότητας και στα έργα συγκεκριμένων συγγραφέων κλπ. Ποιος έχει το copyright? Και έδωσε την εξής απάντηση. Λέει, δεν έχει νόημα η ερώτηση, γιατί σε λίγα χρόνια θα έχουμε digital god. We will have digital god. Δηλαδή, μιλάνε και για τέτοια πράγματα ακραία, τα οποία, εντάξει. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι βλέπει κάνει μια φοβερή πρόκληση, βλέπει μια φοβερή ευκαιρία, βλέπει μια φοβερή πρόκληση ταυτόχρονα. Νομίζω ότι θα φτάσουμε σε ακραίες θέσεις. Θα είναι ένα εργαλείο, θα το έχουμε στην καθημερινή μας ζωή, αλλά θα πρέπει να αναρωτηθούμε. Έγινε, ας πούμε, τις προάλλες μια συζήτηση στην Ακαδημία Αθηνών για την εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης στην απονομή δικαιοσύνης. Και ανέφερε ο Παυλόπουλος, πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας, λέει, τα μηχανήματα δεν έχουν συνείδηση. Αλλά δεν ξέρω τι είναι συνείδηση. Δεν θέλω να δώσω προεκτάσεις, αλλά θα αναρωτηθούμε, θα πρέπει όλοι να αναρωτηθούμε. Δηλαδή, τι είναι συνείδηση, τι είναι ο άνθρωπος, σε τι διαφέρουμε. Είναι μια φοβερή πρόκληση, νομίζω, που το βλέπω σαν ευκαιρία. Αλλά θα σταματήσω εδώ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη. Δεν υπάρχει αμφιβολία καθόλου ότι είναι πολύ επίκαιρο, πολύ, πολύ ενδιαφέρον το
το θέμα και ευχαριστούμε για όλα αυτά που μας είπες και το συνόψεις και τα προβλήματα τα οποία δημιουργούνται. Έχουμε κάποιες εμπειρίες πρώτες, ας πούμε, όσοι παίζουμε με το ChatGPT εκεί πέρα. Εγώ πραγματικά ξανά, όσο λέγε στην ομιλία, ξαναέρχομαι σε αυτό το διήγημα επιστημονικής φαντασίας του Philip Dick, το οποίο αυτό το Blade Runner βγήκε στην οθόνη. Ο τίτλος θέτει πραγματικά το ερώτημα του βιβλίου από το οποίο βασίστηκε. Ονειρεύονται τα ανδροειδή ηλεκτρικά πρόβατα. Και βέβαια, το τελευταίο ερώτημα το οποίο έπαιξε στην ομιλία σχετίζεται με την εκδοχή που έχει ταινία για το τέλος του βιβλίου, που το ανδροειδές χαρίζει ζωή. Αποφασίζει να χαρίσει τη ζωή του Χάρισον Φόρτ, που είναι ο Blade Runner. Και εντάξει, αν το έχει δει κανείς την ταινία, ακριβώς αυτή η σκηνή θέτει το τελευταίο ερώτημα το οποίο έθεσες. Πιστεύω ότι θα υπάρχουν ερωτήσεις. Δύο παρατηρήσεις, ας πούμε, πραγματικά, ότι αυτό που είπες, για που μου έδωσε τη λάθος αναφορά. Πιστεύω, κοίταξε, δεν υπήρχε λόγος να το κάνει. Δηλαδή, αυτό είναι το πιο περίεργο από στο συμβάν αυτό. Το είχα πρίξει, βέβαια, γιατί για να δω τι μπορεί να κάνει, ήταν από τις πρώτες. Το ζήταγα να κάνει μαθηματικές πράξεις, κάτι ξέρω εγώ, να ολοκληρώσει. Του έδινα κάποιες εξισώσεις που θα μπορούσαν να ήταν εξισώσεις Χάμιλτον, ας πούμε, σε ένα σύνδεσμο, να κάνει τις πράξεις του. Το έκανα λίγο πιο δύσκολο και τα έβγαζε σωστά. Λέω, κάτσε να δω ότι αυτός απαντάει σωστά. Και τα απαντούσε σωστά. Η ερώτηση που του έκανα ήταν μια πολύ ειδική μέθοδος που χρησιμοποιούμε στην αστρονομία για να βρίσκει ταχύτητες περιστροφής γαλαξιακών ράβδων. Έγραψε κάτι το οποίο αντιστοιχούσε σε περίπου μία σελίδα. Δεν θα μπορούσες να μάθεις αυτό, από αυτό. Δεν θα μπορούσες να το χρησιμοποιήσεις ως, ας το πούμε, text για πηγή. Ήταν όλα σωστά. Και μετά προσέθεται μία παράγραφο στο τέλος που έκανε αυτή τη λάθος πληροφορία. Και το εντυπωσιακό είναι ότι διάλεγε ονόματα συγγραφέων οι οποίοι κάλλιστα θα μπορούσαν να συγγραφήσουν αυτού του άρθρου. Έδινε έναν πολύ αληθοφανή τίτλο και έκανε αυτό το πράγμα με τη σελίδα. Αντί να σου πει ότι με έπριξε, σου έδωσε κάτι που δεν υπάρχει. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Ενδιαφέρον. Έτσι. Αυτό ναι. Ακριβώς. Αλλά από πότε ένα μηχάνημα πρίζεται, ή τους ανθρώπους. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Έχει πραγματικά πολύ ενδιαφέρον. Και το άλλο είναι ότι το ChatGPT προφανώς δεν χρησιμοποιεί από την αρχή, με την πρώτη φορά που τον ρωτάς, όλη την πληροφορία που μπορεί να διαχειριστεί. Γιατί άμα δεν είσαι ικανοποιημένος, του το λες και να προσπαθεί να κάνει κάτι καλύτερο. Αλλά και τα δύο είναι πάρα πολύ γρήγορα. Οπότε, αδερφέ, γιατί να δω, δεν βιάζομαι. Πάρε το χρόνο σου και πες μου κάτι πιο σωστό. Γιατί να μου το βελτιώσεις. Δεν θέλω να παραδείγματα που να μην τα πούμε τώρα. Τέλος πάντων, αν υπάρχουν ερωτήσεις πρώτα από το ακροατήριο εδώ πέρα και μετά να πούμε στο... Αν ξέρουμε. Ναι, αν ξέρουμε. Συζητάμε τώρα. Λοιπόν, θέλει κάποιος να ρωτήσει από όσους συμμετέχουν. Ναι, ο Γιάννης ο Μισηρλής τελικά. Γιάννη, περίμενε λιγάκι. Μία ερώτηση πολύ προβλήτων, μπορεί να μην έχει και νόημα κάτι. Όταν του λέτε, προσπαθείτε να εκπαιδεύσετε το νευρολογικό δίκτυο, του λέτε ότι χάνω το ένα, κερδίζω το άλλο. Δηλαδή μπορεί να πιέσω. Το πιέζει από μια μεριά και χάνει νερό. Ερώτηση. Αυτό είναι και θέμα του πώς δίνουμε εμείς την πληροφορία. Δηλαδή, αν εμείς ξέρουμε καλά τι να ρωτήσουμε. Και δεν είναι απλά δηλαδή θέμα δικό του εσωτερικό. Προσπαθώ να καταλάβω δηλαδή ότι πρέπει να παίζει και άλλο ρόλο ο τρόπος που του ζητάμε. Έτσι. Πάρα πολύ. Έτσι δεν είναι. Πάρα πολύ. Δηλαδή δεν είναι σώμη και λάθος αυτό που βγάζει. Προσπαθείς να εκμεύσεις την απάντηση. Προσπαθείς, ναι, πρέπει να το τροφοδοτήσεις με τον τρόπο που είναι γι' αυτό πιο, πώς να το πω, βολικός. Ναι, ναι. Ακόμα παίζουν όλοι μας, ναι. Σε όλους τους τομείς, και με το ChatGPT και με τα νευρονικά. Μαθαίνουμε. Αυτό, αυτό, αυτό. Άρα δεν είναι μόνο η απάντηση του ChatGPT. Είναι υποβολή της ερώτησης. Το οποίο σε τελική ανάλυση είναι πάλι το κρίσιμο ερώτημα, και το που κάνει ο άνθρωπος. Σωστό. Η καλύτερη απάντηση θα δοθεί όταν υπάρχει καλύτερη ερώτηση. Και καλύτερη ερώτηση, σωστό. Έτσι δεν είναι. Σωστό. Αυτό σωστό. Λοιπόν, πάμε τώρα με τη σειρά. Βλέπω πρώτα ο Γιάννης, μετά ο Κώστας και ο κύριος Φλωράτος μετά. Λοιπόν, Γιάννης, ακούμε. Ναι, όχι, βασικά δεν έχω ερώτηση. Ένα σχόλιο μόνο. Καταρχάς, αυτό που
το παράδειγμα του κυρίου Πάτση, νομίζω ότι δίνει την πληροφορία λάθος, γιατί νομίζω ότι πάντα πρέπει να δώσουμε μια απάντηση. Έτσι. Δεν, όπως είπε και πριν ο κύριος Γιάννης, δεν υπάρχει το δεν ξέρω, δεν απαντώ. Πάντα πρέπει να δώσουμε. Επομένως, δημιουργεί και περιεχόμενο ακόμα και αν δεν υπάρχει, δεν είναι τελείως σωστό αυτό. Αυτή είναι η εμπειρία που έχω δει. Και ένα άλλο σχόλιο είναι ότι σχετικά με αυτό είναι ότι διάβαζα τελευταία ότι λόγω της ίσως της πολιτικής. Μπορείς να απομακρυνθείς λίγο από το μικρόφωνο, γιατί γίνεται έτσι λίγο. Έχουμε ένα. Αν απομακρυνθείς καλύτερα και να μιλάς πιο δυνατά, ίσως να δοκιμάσουμε αυτό, γιατί δεν σε ακούμε καλά. Τώρα, μήπως είναι καλύτερα. Πίσω να πας, πιο πίσω από το μικρόφωνο. Πιο μακριά, εκεί. Για μιλά τώρα. Τώρα καλύτερα. Κάπως καλύτερα, ναι, ναι. Ωραία, συγγνώμη. Ναι, έλεγα ότι τελευταία διάβαζα σχετικά με αυτό ότι πλέον ίσως λόγω πολυπλοκότητας, και εγώ να ομολογήσω ότι δεν έχω εμπειρία πολύ με το AI, αλλά διάβαζα ότι μπορεί να δημιουργήσει δεδομένα πειραματικά τα οποία είναι τόσο αληθοφανή που μπορούν να κάνει κάποιο bias στην ανάλυση. Δηλαδή, αυτό, σαν ένα σχόλιο που διάβαζα τελευταία, διαβάζοντας κάποια άρθρα σχετικά με αυτό, ότι μπορεί να επηρεάσει την ανάλυση κάποια επιστημονική, γιατί μπορεί να δημιουργήσει αληθοφανή δεδομένα πειραματικά αυτό. Σωστά, ναι, αυτό γίνεται. Εμείς πάντως δεν το εμπιστευόμαστε. Δηλαδή, προσπαθούμε να εκπαιδεύσουμε τον νευρονικό. Προσπαθούμε να εκπαιδεύσουμε τον νευρονικό και έχουμε μάθει ότι με τις συνήθεις μεθόδους, ας πούμε, με πεπερασμένες διαφορές, ένα grid, έχεις ένα grid, έχεις τιμές πάνω στο grid, πας να λύσεις την εξίσωση και βλέπεις, για παράδειγμα, το residual, το υπόλοιπο της εξίσωσης, το βλέπεις να μειώνεται. Και λες, μειώθηκε. Δηλαδή, αυτή είναι η εμπειρία. Εκπαιδεύω το σύστημα, θα πει μειώνω. Οπότε, το αναγάγουμε αυτό στην εκπαίδευση του νευρονικού, ότι αντί για residual, το πούμε loss. Το ίδιο πράγμα είναι, το loss να μειώνεται. Έχει τελείως άλλη συμπεριφορά. Μπορεί να μειώνεται και να λέμε θα βελτιωθεί, ξαφνικά να αυξάνει, να μην συγκλίνει. Δουλεύουν με έναν τρόπο, ακόμα μας είναι black box. Το αντιμετωπίζουμε σαν να είναι μία μέθοδο σύγκλησης με το συνήθι τρόπο. Δεν δουλεύει έτσι. Δεν ξέρω. Ναι, και εγώ πάντως σχετικά με αυτό που είπατε πριν με το intelligence, είχα ασχοληθεί με αναγνώριση κάποιων εικόνων, που προσπαθούσαν να διαχωρίσει δύο γενικές κατηγορίες, και μετά αυτό ήταν με convolutional neural networks, και μετά προσπαθώντας να καταλάβω τι κοιτάει στην εικόνα ώστε να τις ξεχωρίσει και να τις κατηγοριοποιήσει, σε μερικές περιπτώσεις φαινόταν να είναι λογικό αυτό που κοιτάει, κάποια περιγράμματα, κάποια που ορίζουν τη διαφορά των δύο εικόνων, ενώ σε πολλές άλλες δεν υπήρχε, δηλαδή, κάποιος γενικός κανόνας, υπήρχε κάποια προτίμηση. Αυτό είναι σαν σχόλιο μόνο. Ωραία. Ο Κώστας ο Αναγνωστόπουλος. Καλησπέρα. Ένα κεντρικό πράγμα στο οποίο διαφέρουν οι μηχανές από τον άνθρωπο είναι ότι οι μηχανές δεν έχουν θέλω. Δηλαδή δεν είναι τόσο το διανοητικό, το σκάκι, το go ή αυτά τα οποία είναι αλγοριθμικά πράγματα και μπορεί να είναι εκθετικά δύσκολα, αλλά μια μέρα μπορεί κανείς να φανταστεί ότι θα μπορέσει να τα ξεπεράσει. Αλλά η μηχανή δεν έχει κανένα λόγο να λέει ότι το παγωτό σοκολάτα ή το παγωτό φράουλα είναι καλύτερο ή αν ο Μπαχ κάνει καλύτερη μουσική από τους Led Zeppelin. Και φυσικά αυτά είναι έτσι απλοϊκά παραδείγματα, αλλά κάποια στιγμή μπορεί να αποφασίσει ένα ρομπότ, ξέρω εγώ, αν θα θέλει να κατακτήσει τον κόσμο ή όχι, να γίνει πλούσιο ή να μην γίνει κτλ. Οπότε σχετικά με αυτά ή ας πούμε να αποφασίσει η μηχανή του Μάσκ αν θα σκοτώσει ένα μωρό ή ένα γέρο, σχετικά με αυτά τα ζητήματα, σε ποιο σημείο προβληματίζεται η κοινότητα και πώς είναι δυνατόν κανείς να τα αντιμετωπίσει, αν υπάρχει κάποιος τρόπος. Προφανώς δεν θα απαντήσω για την κοινότητα, δεν είμαι ειδικός, αλλά θα διαφωνήσω λίγο προς το θέλω ή δεν θέλω. Δηλαδή, αν το ρομπότ έχει δώσει αποστολή, οδηγία να κάνει κάτι, να πάει να καταστρέψει ένα στόχο, ας πούμε, θέλει να τον καταστρέψει. Πάση θυσία. Τελικά μοιάζει με θέλω αυτό. Και σε αυτό το θέλω, ο πιλότος της ελληνικής αεροπορίας, υπτάμενος, μου είπε, μην τυχόν και δώσουμε όπλα
σε αυτή τη μηχανή. Γιατί αυτή η μηχανή θέλει να πετύχει κάτι, έχει και τα όπλα και μπορεί να μας κάνει κακό. Δηλαδή τρόμαξε και μόνο στη σκέψη ότι μια μέρα τα drones αυτά θα είναι αυτόνομα και θα φέρουν οπλισμό. Όχι, όχι. Φοβάμαι ότι μπορεί να θέλει να κάνει κάτι. Και παραπέμπω πάλι στην ταινία Οδύσσια του 2001. Αλλά δεν απαντώ στην ερώτησή σας προφανώς, έτσι μια σκέψη δικιά μου έκανα. Δεν γνωρίζω. Το ερώτημα είναι, έχουμε πάντα τη δυνατότητα να τραβήξουμε την πρίζα. Τη στιγμή που είναι συνδεδεμένο στο διαδίκτυο. Μπορεί ανά πάσα στιγμή να κάνει εκατομμύρια αντίγραφά του σε όλα τα server, στα data centers του κόσμου, ας πούμε. Νομίζω ότι ήδη έχει ξεφύγει. Ο κύριος Φλωράτος, σας ακούμε. Γεια σας. Πολύ ωραία η ομιλία και πολύ ενημερωτική για αυτούς που δεν ασχολούνται με το θέμα πώς προχωράει. Και είναι πράγματι εκπληκτικά αυτά όσα συμβαίνουν. Ήθελα να πω απλώς μια απλή παρατήρηση. Εδώ και αρκετά χρόνια είχα ασχοληθεί λίγο με το θεωρητικό κομμάτι των νευρονικών δικτύων, δηλαδή γύρω στο 94-95, και το να βάζουν τα μηχανήματα, οι μηχανικοί να επιτυχάνουν στόχους εμπειρικά, να τα προγραμματίζουμε ώστε όσο δίνεται καλύτερα να επιτυχάνουν στόχους, είναι το ένα. Το άλλο είναι τι γίνεται στην κατεύθυνση της κατανόησης της μαθηματικής επεξεργασίας, της μαθηματικής επεξεργασίας που υλοποιεί το νευρονικό δίκτυο, το οποίο έχει την artificial intelligence, όπως τη λέμε, η οποία από τη γενική έτσι, γνώση που έχω σε αυτά από τότε που είχα ασχοληθεί, στην ουσία είναι αυτό που θέλουμε να επιτύχουμε. Ο στόχος μπορεί να παρασταθεί με μία συνάρτηση δυναμικού ή συνάρτηση ενέργειας, η οποία έχει διάφορα ελάχιστα. Έχει ένα ελάχιστο, δύο ελάχιστα, τρία ελάχιστα. Αυτή είναι μία συνάρτηση σε ένα πολυδιάστατο χώρο, και προσπαθούμε με το νευρονικό δίκτυο, με τα διαδοχικά στρώματα του νευρονικού δικτύου, φτιάχνοντας συνεχώς συνθέσεις απεικονίσεων, οι οποίες επειδή στους κόμβους έχουμε μη γραμμικές, στο τέλος είναι μη γραμμικές, με μια κατηγορία τέλος πάντων μαθηματικών συναρτήσεων, που είναι όλη η λειτουργία του, να προσεγγίσουμε αυτό το δυναμικό και να βρούμε το ελάχιστό του. Αν δει κανένας αυτός από τις αριθμούς των παραμέτρων που λέτε, ο στόχος λοιπόν αυτός, αν έχουμε ένα δυναμικό το οποίο είναι σε ένα πολυδιάστατο χώρο, γιατί όπως είπατε θέλουμε αναπαράσταση της ομιλίας και τα λοιπά, χρειάζεται ένα πολυδιάστατο χώρο, πρέπει να βρει το ελάχιστο σε μια συνάρτηση στον πολυδιάστατο χώρο, προσεγγίζοντας αυτή τη συνάρτηση με διαδοχικά, αν θέλετε, διαδοχικές προσεγγίσεις που είναι αυτοί οι μη γραμμικές συναρτήσεις. Πρώτη παρατήρηση. Αυτή η διαδοχική σύνθεση των μη γραμμικών συναρτήσεων είναι άγνωστο που πηγαίνει μαθηματικά. Δεύτερον, αν προσεγγίζει τη συνάρτηση του δυναμικού ή όχι. Δεύτερον, και να την περιγράφει με μια πολύ φτωχή την συνάρτηση δυναμικού, η οποία μπορεί να έχουμε δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια παραμέτρους. Όταν παίζουμε με αυτές τις παραμέτρους, πρέπει να βρούμε το ελάχιστο μιας της συνάρτησης προσέγγισης, που είναι με αυτές όλες τα εκατομμύρια παραμέτρους, να βρούμε το ελάχιστο αυτής της συνάρτησης. Οπότε καταλαβαίνετε, είναι είναι τελείως απίθανο να φτάσουμε κάποτε να κατανοήσουμε εις βάθος τη μαθηματική διεργασία που γίνεται, και να έχουμε, τότε μόνο θα έχουμε ένα πλήρες έλεγχο του νευρονικού δικτύου, διότι είναι μια μαθηματική προσέγγιση, μια συνάρτηση, τίποτε άλλο. Είναι τόσο απλό, αλλά αν η συνάρτηση, δύο πράγματα, αν το νευρονικό δικτύο έχει δισεκατομμύρια παραμέτρους, οι συναρτήσεις προσέγγισης είναι φοβερά περίπλοκες, και δεύτερον, το πιο σημαντικό, αν η συνάρτηση που θέλουμε να προσεγγίσουμε έχει τεράστιο αριθμό από ελάχιστα, το να βρούμε το βαθύτερο ελάχιστο ή το λιγότερο βαθύτερο ελάχιστο, αυτό χρειάζεται νέες μεθόδους, όπως παραδείγματος χάρη αυτό το simulated annealing που χρησιμοποιείται πολύ στη στατιστική φυσική. Είναι πολύ μακρύς ο δρόμος, και ενώ συζητούνται τόσο πολλοί επιτυχίες που είναι βασικά ένας τρόπος διαφήμισης για να πουλήσουν τα προϊόντα, αυτές οι εταιρείες βάζουν τόσα εκατομμύρια για να εισπράξουν κέρδος. Δεν το κάνουν έτσι.
Λοιπόν, από την άλλη μεριά, οι κυβερνήσεις δεν βάζουν αντίστοιχα χρήματα για να δημιουργηθούν επιτελεία μαθηματικών που να μελετήσουν εις βάθος αυτά τα εργαλεία και να ξέρουμε ακριβώς πώς να τα ελέγξουμε μαθηματικά. Αυτό ήθελα να πω. Δεν ξέρω αν σε πιο απλά θέματα μπορείς να σου ζητάς ένα μαθηματικό πρόβλημα, σου δίνει την απάντηση, εσύ μπορείς να γυρίσεις πίσω να το πεις, πες μου πώς το έκανες, ώστε να αρχίσεις μέσα πάλι από το ίδιο το σύστημα να προσπαθείς να ρίξεις φως στο black box. Σε απλά προβλήματα αυτό γίνεται. Εντάξει, δηλαδή, για να το ελέγξεις. Δεν ξέρω αν μπορώ να το ελέγξω. Πώς έφτασε την απάντηση και σου έχει όλη τη συλλογιστική του πώς το έκανε. Το πυρήνα του. Όχι, όχι. Τον πυρήνα δεν θα τον αποκαλύψει. Εντάξει, κοίταξε. Πάντως, όχι, όχι, άλλο θέλω να πω. Είπες και κάτι σε σχέση με τις ερωτήσεις. Αυτοί που είναι ειδικοί, ακούω, ξαναλέω, δεν είμαι ειδικός, δεν έχω ιδέα πώς γίνεται, αλλά ας πούμε, υπάρχει ένα θέμα, για παράδειγμα. Κατά πόσο αυτά είναι ασφαλή, αφού επικοινωνούν με το σερβερ της Microsoft, της OpenAI, της Google, κατά πόσο είναι ασφαλή τα δεδομένα τα δικά σου, τα προσωπικά. Και φαίνεται δεν είναι ασφαλή. Και για παράδειγμα, η Apple έχει απαγορεύσει στους εργαζόμενους να χρησιμοποιούν το ChatGPT. Και κάπου άκουσα, σας λέω, είναι τι πιάνει κανείς στο διαδίκτυο, ότι υπάρχει τρόπος με κατάλληλες ερωτήσεις να εκμεύσει στοιχεία από μέσα, το οποίο μπορεί να είναι και απόρριτα. Ωραία. Λοιπόν, ο Τάσος, ο Μπούντης. Τάσος, ακούμε. Ναι, εγώ έχω μία πιο απλή ερώτηση, έτσι, μαθηματικό, αλλά όσο απλή και να είναι η ερώτηση, τόσο πολύ δύσκολη θα είναι η απάντηση. Μιλάω για αυτά τα μαθηματικά ερωτήματα στους αιώνες, τα οποία έχουν παραμείνει άλυτα, απαράδοξα και. Για παράδειγμα, η εικασία του Γκόλμπαχ. Φαντάζομαι ότι, λέω φαντάζομαι, και αν έχετε μία πιο, έτσι, προχωρημένη άποψη να μου πείτε. Φαντάζομαι ότι αυτό που θα κάνει το ChatGPT είναι να ελέγξει απλώς μιλιάδες και δισεκατομμύρια περιπτώσεις μέχρι το όπου φτάνει, μέχρι το άπειρο, και να σου πει ότι μέχρι εδώ όλα πάνε καλά. Μπορεί να σου δώσει κάτι περισσότερο από αυτήν την απλή αριθμητική και αλγοριθμητική δοκιμή. Αυτό είναι το ερώτημά μου. Και μέσα στην περίπτωση του Γκόλμπαχ δεν έχουμε ακόμα την απάντηση. Στην περίπτωση όμως του Φερμά, της εξίσου Φερμά, την έχουμε την απάντηση από τον Andrew Wiles. Τι θα κάνει το ChatGPT? Απλώς θα ανατρέξει βιβλιογραφία και θα μας δείξει το άρθρο του Andrew Wiles που το επέλυσε, ή θα προσθέσει κάτι παραπάνω στην προσπάθειά μας να αντιμετωπίσουμε τέτοια ερωτήματα? Όπως επίσης για την υπόθεση του Ρίμαν. Επιτρέπω ναι. προσωπική μου άποψη, ούτε είμαι ειδικός, αλλά την προσωπική μου άποψη. Αναφέρθηκε προηγουμένως, να πω δύο πράγματα. Αναφέρθηκε προηγουμένως ότι οι εταιρείες αυτές θέλουν να κάνουν κέρδος. Οπότε, αφού θέλουν να κάνουν κέρδος, δεν πιστεύουμε ακριβώς και όλα όσα διαφημίζουν οι επικεφαλής τους, ας πούμε. Αυτό που διαφημίζουν είναι ότι όλα τα μαθηματικά ερωτήματα, το πρόβλημα του καρκίνου, της ενέργειας, όλα στα επόμενα χρόνια θα λυθούν από την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό διαφημίζουν. Αλλά ας μας επιτρέψουν να έχουμε όλοι ένα ερωτηματικό. Η δικιά μου εκτίμηση είναι ότι θα επιτελέσουν έτσι διανοητικές εργασίες επίλυσης προβλημάτων, πιστεύω, πολύ καλύτερα από τον άνθρωπο. Ακόμα και αν αυτά θεωρούμε ότι συμφωνούμε ότι λειτουργούν με αλγοριθμικό τρόπο, αλλά πάλι είναι προσωπική σκέψη και μπορεί να κάνω απόλυτα λάθος. Αλλά να αναφέρω κάτι, επιτρέψτε μου λίγο προσωπικό. Προσωπική ιστορία. Όταν ήμουν μαθητής, φεύγαμε για τις χριστουγεννιάτικες διακοπές και έλεγε ο μαθηματικός, πάρτε ένα πρόβλημα να το λύσετε. Και κάτι αντίστοιχο γινόταν και στο πανεπιστήμιο, έλεγε ο καθηγητής, πάρτε και ένα δύσκολο πρόβλημα να το λύσετε. Μετά τις γιορτές, ο μόνος που το είχε λύσει από την τάξη ήμουν εγώ. Τι θέλω να πω, ήμουν ο καλύτερος μαθητής? Όχι, ποτέ δεν ήμουν ο καλύτερος μαθητής στην τάξη. Ήμουν ο πιο έξυπνος? Όχι, ποτέ δεν ήμουν ο πιο έξυπνος. Ήμουν ο πιο επίμον. 15 μέρες διακοπών, ξυπνούσα, κοιμόμουν, ονειρευόμουν πώς θα λυθεί, πώς θα λυθεί. Κάποια στιγμή το έλυνα. Οι άλλοι οι καλοί μαθητές, οι έξυπνοι μαθητές, προσπαθήσανε λίγο, δεν το λύσανε. Θέλω να πω ότι με κάποιον έξυπνο τρόπο, αν το σύστημα αυτό δοκιμάσει δισεκατομμύρια εναλλακτικούς δρόμους, κάτι το οποίο στην ανθρώπινη ζωή δεν μπορεί να γίνει, δηλαδή
πολλές φορές από την προσωπική μου εμπειρία έχω λύσει προβλήματα και δηλώνω και ξέρω ότι ούτε ο καλύτερος ήμουνα, ούτε το καλύτερο τους καλύτερους φοιτητές είχα, ούτε τους καλύτερους υπολογιστές, ούτε στο καλύτερο πανεπιστήμιο δεν ήμουνα. Πώς το έλυσα? Απλά μου σφινώθηκε το πρόβλημα για χρόνια, για μήνες, για χρόνια. Επέμεινα πολύ, δεν τα παράτησα εκεί που τα παράτησα άλλο και σε κάποιες περιπτώσεις έδωσα λύση. Αυτό θα το κάνει, αυτό που περιέγραψα, θα το κάνει δισεκατομμύρια φορές καλύτερα από μένα ο υπολογιστής. Οπότε όταν δώσει την απάντηση στα ερωτήματα που θέσατε, μπορεί κάποιος να πει πώς σκέφτεται καλύτερα από τον άνθρωπο. Δεν θα το πω αυτό. Θα πω ότι χτύπησε πιο πολλές πόρτες πιο γρήγορα και τελικά βρήκε την απάντηση. Είναι μια σκέψη προσωπική. Δεν σας απαντώ, σας λέω τη σκέψη μου. Ναι, ναι, αλλά λέτε ότι θα ήταν, θα άξιζε τον κόπο να γίνει κάτι τέτοιο. Θα γίνει τα επόμενα χρόνια, ναι. Θα τεθούν τα μεγάλα άλυτα προβλήματα. Και οι κύριοι Μάσκ και Όλτμαν και Τζέφρι Χίντον, αυτοί διαφημίζουν ότι θα τα απαντήσει όλα αυτά. Όλα. Θα βρει το επόμενο μοντέλο της φυσικής μετά το καθιερωμένο μοντέλο, θα δώσει απαντήσεις. Αυτό διαφημίζουν. Αλλά επειδή είπαμε προηγουμένως ότι γίνονται και για το κέρδος, κρατάμε ένα ερωτηματικό. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι θα απαντηθούν αυτά τα ερωτήματα, αλλά μπορώ να κάνω λάθος. Αυτό και ένα, λέμε για έξω. Ιδού η Ρόδος. Ακριβώς. Λέμε για έξω το ελέγξω. Εγώ να πω ένα χαζό τρόπο να τον ελέγξεις. Δηλαδή τώρα που συζητούσαμε για τα προβλήματα των μαθηματικών, δεν ξέρω ποιος είναι ο μεγαλύτερος γνωστός παραδείγματος χάρη τέλειος αριθμός. Αν είναι 10, ξέρω εγώ, που έχουν βρεθεί, αν του πεις βρες μου τους 11 πρώτους, θα σου βρει τον 11ο και πόσο γρήγορα. Ή θα σταματήσει εκεί πέρα. Αυτό δεν είναι πολύ απλό να το ελέγξει κανείς. Με συγχωρείτε ένα λεπτό. Υπάρχει το εξής πράγμα, ότι πολλές φορές κάποια προβλήματα δεν λύνονται γιατί τα εργαλεία που έχουμε δεν φτάνουν και πρέπει να δημιουργηθούν καινούργιες θεωρίες, καινούργια μαθηματικά εργαλεία, να περάσουν 20-30 χρόνια και τότε να αρχίσουμε να το σκεφτόμαστε. Άρα λοιπόν δεν είναι θέμα συνδυαστικής, είναι θέμα δημιουργίας νέων ιδεών, το οποίο αυτές οι μηχανές προς το παρόν δεν κάνουν τίποτα. Είπατε 20... Οι νέες ιδέες που είναι. Θέλω να γυρνάει νέες ιδέες μαθηματικές, νέες μαθηματικές θεωρίες, νέους νόμους της φύσεως που δεν ξέρουμε. Αυτά, τέτοια πράγματα να δούμε. Τώρα, τις δουλειές που είναι συνδυαστικής ανάλυσης, εντάξει, θα τα κάνει πιο γρήγορα. Αλλά αυτές είναι πολλές οι φτηνές, ας το πούμε, δουλειές και πολύ λίγες ή πολύ σπουδαίες δουλειές. Ακούστε. Στην επιστήμη κοιτάζουμε τις σπουδαίες, δεν κοιτάζουμε τις φτηνές. Οι φτηνές είναι για το εμπόριο. Ακούστε μία φτηνή δουλειά. Ο Max Tegmark το διαφημίζει αυτό από το MIT. Ασχολείται... Ξέρω τον Max Tegmark. Ξέρετε, ίσως προσωπικά, εγώ τον ξέρω από το διαδίκτυο. Διαφημίζει ότι έδωσε σε ένα πρόγραμμα τις παρατηρήσεις του Kepler. Αυτά είδε ο Kepler. Βγάλε τον νόμο που περιγράφει αυτά και μέσα σε μία ώρα έβγαλε τον νόμο της παγκοσμίου έλξεως του Νεύτων. Μιλήσατε αυτό... για 30 χρόνια. Το έκανε σε μία ώρα. Ένα απλοϊκό μοντέλο του Tegmark. Δεν μιλάμε για γλωσσικά μοντέλα. Απλοϊκό. Σε μία ώρα βρήκε τον νόμο του αντιστρόφου τετραγώνου. Αυτό είναι εμπειρικό. Δεν βρήκε το μαθηματικό φορμαλισμό τον διαφορικό λογισμό να λύσει τις εξισώσεις του Νεύτωνα. Αυτό που λες είναι εμπειρικό, είναι ένα fit, όπως σου είπα, με ατελείς συναρτήσεις μιας πολύ συγκεκριμένας τέλειας συνάρτησης. Όταν η συνάρτηση είναι εξαιρετικά επλή, τι δοκιμάσεις, είναι ένα διαρ, ελαττώνεται με ένα διαρ τετράγωνο, ένα διαρ τρίτης, κάπου εκεί, ένα διαρ τετράγωνο. Μήπως είναι ένα διαρ στην 2,1, το τσεκάρι, όχι, άρα ένα διαρ τετράγωνο και τελείως. Αυτό είναι αγελίο, είναι το να πούμε ότι είναι εξυπνάδα αυτό. Παρόλα αυτά πήρε 30 χρόνια στον Νεύτωνα να αναπτύξει διαφορικό λογισμό για να φτάσει. Α, μπράβο. Τον ανέπτυξε τον νέο διαφορικό λογισμό το μηχάνημα. Σίγουρα θα τον αναπτύξει, αυτό σας το υπογράφω. Μάλλον το στοιχηματίζω, θέλω να πω, να τα πούμε σε 40. Το μεγαλύτερο επίτευγμα του Νεύτωνα δεν ήταν τα μαθηματικά, ήταν η ιδέα να εισάγει μέσα τη δυναμική. Αυτό ήταν το τεράστιο επίτευγμα του Νεύτωνα. Είναι δίκιο και γι' αυτό, επειδή το είπατε αυτό. Να την περιγράψει με τι όμως, με τα λόγια να την περιγράψει. Αν ο Tegmark είχε εισαγάγει τη δυναμική και απλά του είπε βρες ποια ακριβώς δυναμική. Αν λοιπόν είχε εισαγάγει την έννοια της δύναμης. Τότε τέλειωσε. Συμφωνώ μαζί σας, ναι. Ότι αυτό είναι μια ιδέα και μια έννοια, ναι. Ο Δήμος ο Καζάνας θέλει να ρωτήσει κάτι.
Γιάννη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανάλυση που μας έκανες. Συμφωνώ με τον κύριο Φλωράτο και με τον Τάσο Μπούντι. Θα μπορέσει ποτέ να αποδείξει το conjecture του Goldbach? Να, μια ερώτηση. Αλλά θα μπορούσε, ο Τέκμαρκ του έδωσε τις θέσεις. Θα μπορούσε ποτέ το μηχάνημα αυτό, το πρόγραμμα αυτό, να θεωρήσει ότι ένα σώμα το οποίο κινείται, αν δεν θα εξακολουθεί να κινείται αν δεν υπάρχει κάποιο δύναμη πάνω του. Αυτό είναι ο λόγος που οι αρχαίοι Έλληνες δεν μπορέσαν να φτιάξουν ποτέ φυσική. Διότι η ιδέα ήταν ότι αν δεν υπάρχει κάποια δύναμη πάνω στο σώμα, θα είναι σε στάση. Αυτό ήταν το μεγάλο επίτευγμα του Νεύτωνα κατά κάποιον τρόπο. Το δεύτερο αξίωμα. Ότι αν δεν υπάρχει δύναμη πάνω σε κάποιο σώμα, θα εξακολουθεί να κινείται. Ακριβώς. Κοιτάξτε, συμφωνούμε απόλυτα. Δηλαδή, αυτό που κάνει το ChatGPT, παίρνει την ανθρώπινη εμπειρία και την βάζει μέσα, κάνει approximation με εκατόντες εκατομμύρια παραμέτρους κατά κάποιον τρόπο. Συμφωνώ, μπορεί να είναι χρήσιμο. Δεν πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί πώς εφαρμόζεται. Προκάλεσε μεγάλη κατάπληξη ότι η προσομοίωση που έκανε ο φίλος ο στρατιωτικός, ότι γύρισε πίσω να καταστρέψει τη βάση για να επιτύχει το στόχο του, επειδή του ζητήσαν να γυρίσει πίσω. Ήταν ακριβώς αυτό που έκανε ο Χαλ. Ακριβώς. Σκότωσε τους. I was quite amazed by that. Πρέπει να έχει δει την ταινία. Κοιτάξτε, ένας τόπος όπου θα συμφωνήσουμε νομίζω όλοι είναι ότι αυτή τη στιγμή μας προσφέρουν ένα εργαλείο το οποίο σιγά οι νεότεροι, εμείς προσωπικά θεωρώ τον αυτόν πολύ μεγάλο, οι νεότεροι θα μάθουν, το χρησιμοποιούν και θα το έχουν δίπλα τους και στην έρευνά τους κλπ. Αυτό είναι το σίγουρο. Τώρα, το άλλο αγγίζει λίγο τα όρια επιστημονικής φαντασίας, αλλά πριν από 40 χρόνια, το ξαναπώ, γίνομαι κουραστικός. Ναι, συμφωνώ μαζί σου. Αδιανόητο ένα μηχάνημα να νικήσει τον παγκόσμιο πρωταθλητή σκακιού. Ήταν αδιανόητο. Και ήταν αδιανόητο να νικήσει τον παγκόσμιο πρωταθλητή στο Go. Και τους δύο τους συνέτριψε. Ναι, συμφωνώ. Δεν ξέρω πού θα φτάσουν. Δηλαδή, αλλά ας συμφωνήσουμε. Επίσης συμφωνώ. Έχουμε ένα εργαλείο το οποίο θα μας βοηθήσει στην έρευνά μας. Προσωπικά, εύχομαι να πάρω σύντομα σύνταξη, γιατί πιστεύω ότι σε λίγα χρόνια από σήμερα θα μου πούνε. Όχι. Σε αυτό συμφωνούμε με τον κύριο Φλωράτο, ότι καινούργιες ιδέες δεν φαίνεται να βγάζει το εργαλείο αυτό. Το πρώτο επάγγελμα το οποίο πιστεύω ότι θα χαθεί είναι αυτή η περίεργη lingual editors που παίρνεις όταν έχεις τα proofs και σου αρχίζουν και σου αλλάζουν το περιεχόμενο και καμιά φορά και τα μαθηματικά. Αυτοί δεν χρειάζονται πια, γιατί παίρνει την παράγραφα και στη φτιάχνει σε αγγλικά Οξφόρδη τέλεια. Αυτό το πράγμα είναι ένα εργαλείο πραγματικά. Να σχολιάσω λίγο τα αγγλικά Οξφόρδη. Ένα συνάδελφο εδώ στο ακροατήριο, δεν θα πω ποιο, αλλά ξέρει πολύ καλά, μου έδωσε ένα κείμενο αγγλικό να το διαβάσω, να το σχολιάσω. Το διαβάζω, του λέω τέτοια αγγλικά. Δεν μιλάς τέτοια αγγλικά. Δηλαδή, μπορώ να εκτιμήσω πόσα αγγλικά ξέρετε εσείς, κύριε Καζάνε, και εσείς πόσα αγγλικά ξέρω εγώ. Λοιπόν, σας του έδωσε ένα κείμενο. Τι είναι αυτά, μου λέει. Μα μου το έγραψε το ChatGPT. Λοιπόν, ακόμα επιτρέπεται αυτό. Αυτό που μου έκανε εντύπωση όμως σχετικά με τα αγγλικά της Οξφόρδης, μέσα στο κείμενο είχε 2 και 3 φορές τη λέξη delve. We delve into that. Θεωρώ τον εαυτό μου ότι ξέρω αρκετά, όχι τέλεια αγγλικά προς Θεού. Τη λέξη delve, συγχωρέστε με, δεν την είχα ξαναδεί. Ίσως εσείς προφανώς την ξέρετε, δεν την είχα ξαναδεί. Λοιπόν, μου έκανε εντύπωση ότι από τότε, πάνε τώρα 2-3-2 μήνες, την έχω δει δεκάδες φορές στη βιβλιογραφία. Όπου και αν γυρίσω, όποτε δώσω κείμενο στο ChatGPT, μου γράφει We delve into this. Μία από τις λέξεις Οξφόρδης
που χρησιμοποιείται το ChatGPT. Και αυτό μου προκαλεί, ειλικρινά μου προκαλεί μια αναγούλα. Δηλαδή, αν όλα τα κείμενα μας τα γράφει το ChatGPT, τότε θα μιλάμε όλοι με τον ίδιο τρόπο και τις ίδιες λέξεις. Το άλλο που κάνει είναι το case να το αντικαθιστά με το σενάριο. Και αυτό συνέχεια. Μπορεί να καταλάβει κανείς αν έχει χρησιμοποιήσει κάποιο. Έλα, Μάρκο. Στο Ράτσο βγήκε το θέμα στον Πρίστο, με δει στον παρελθόν του Πρίστο με συνεργασία με πανεπιστήμια, την Ιστιο Τιούρι. Δυνατά, μάλλον για να σε ακούμε και. Ένα βασίλειο έδωσε πολλά εκατομμύρια. Έλα, πάμε σε αυτόν και όλα. Μιλά πιο δυνατά, γιατί δεν ξέρω. Θύμισε έτσι μια ομιλία του Περδόση που όταν ήρθε να το καλέσαμε για να έρθει να σπεί στον Πρίστο για όλα αυτά για το Ιστιο Τιούρι κτλ. Μα είπε το εξή απλό, κάτι που σε συνδυάζει αυτό που είπε ο κ. Νοράτο. Μα λέει, εντάξει, εγώ πιστεύω ότι θα κάνει μια συνδυαστική δουλειά, θα σας δώσει αποτελέσματα. Μπορεί ακόμα κάποια στιγμή να δώσει μελλοντικά πλέον, γιατί μιλούσε και για επιβατικού υπολογιστέ, μιλούσε και για την τεχνητή νοημοσύνη στη νέα γενιά πλέον. Νέα γενιά. Βέβαια, ο Περός έλεγε ότι ακόμα και να φτάσουμε εκεί, μπορεί να σας δώσει μια δεύτερη απόδειξη, ας πούμε, του πέρελμα για την εικασία του Πάνκαρε, αλλά θα μπορέσει να κάνει αυτό που έκανε ο Χίλπερ. Να θέσει νέα προβλήματα στη μαθηματική κοινότητα για να μπορέσουν να φτιάξουν νέες μαθηματικές θεωρίες. Το αμφιβάλλω γι' αυτό. Για να το κάνουμε αυτό, τέτοια στιγμή της κατάσταση της τεχνητής νοημοσύνης, ο Πενρόζ πιστεύει ότι λείπει μια τουλάχιστον φυσική θεωρία για να καταλάβουμε κανείς. Ναι, ξέρουμε τι λέει ο Πενρόζ, μιλάει για εκβατική βαρύτητα μέσα στον εγκέφαλο και τέτοια. Αλλά ναι, συμφωνώ σε όλα και μόνο σκέψεις μπορώ να πω. Δεν μπορώ να υποστηρίξω τίποτα προφανώς. Αλλά να σχολιάσω πάλι, να θυμίσω την κίνηση 37 στον δεύτερο αγώνα Go που παίξανε το μηχάνημα με τον Lee Sedol. Όταν παίχτηκε η κίνηση αυτή, όλοι μείναν με το στόμα ανοιχτό. Τη χαρακτηρίσανε beautiful, creative, impossible. Δηλαδή με όλα τα κριτήρια που συζητάμε τώρα ήταν μια εμπνευσμένη κίνηση. Ούτε ξέρω τι σήμαινε, ούτε παίζω Go. Αλλά είπαν όλοι αυτό δεν μπορεί να το κάνει μηχάνημα. Είναι συνδυαστική, κάτι που κάνει ο Μέση βασικά, έτσι. Είναι συνδυαστική κίνηση όμως. Επιμένω. Επιμένετε, αλλά μετά... Είναι μια συνδυαστική κίνηση, η οποία μπορεί να είναι εκπληκτική για μας, αλλά παραμένει συνδυαστική. Παραμένει συνδυαστική, δηλαδή... και ίσως και αλγοριθμική. Αλλά μετά από την κίνηση 37, επειδή δείτε το ντοκιμαντέρ, είναι ενδιαφέρον, φτάσανε στον τέταρτο αγώνα και έπαιξε στον τέταρτο αγώνα την κίνηση 78, αλήθεια τώρα σας λέω, την κίνηση την έπαιξε ο Lee Sedol, την έπαιξε. Και είπαν όλοι, μα πώς, είπαν ακριβώς τα ίδια για τον άνθρωπο και σχολιάστηκε ότι η κίνηση 37 του μηχανήματος ενέπνευσε τον παγκόσμιο πρωταθλητή να προχωρήσει και να σκεφτεί και να γεννήσει την κίνηση 78. Να το πάλι αυτό που είπαμε σαν εργαλείο, συνδυαστικό, δεν θα διαφωνήσω μαζί σας. Το σκάκι δεν το κατηγοριοποιώ στις δραστηριότητες των ανθρώπων που θεωρώ ότι είναι ευφυΐα. Ναι. Εγώ προσωπικά. Ναι. Άλλο λέω ευφυΐα. Ναι. Υπάρχουν και παιχνίδια τα οποία παίζει ρόλο η μπλόφα. Δηλαδή αν μπλοφάρεις. εδώ είναι. Αυτό θα έχει αντίδραση, θα προσπαθήσει. Πόκερ. Λοιπόν, θα προσπαθήσει αυτός. Επειδή αυτή είναι μια ανθρώπινη αντίδραση, η οποία πολλές φορές έχει να κάνει με το πώς ψυχολογείς και τον αντίπαλο. Αυτό θα ήταν ένα βήμα. Ναι, βέβαια. Ναι, ακριβώς. Οπωσδήποτε. Ακριβώς. Δεν είναι όπως το Σκάκι, όπως πολύ σωστά λέει ο κ. Φλωράτος, είναι ένας αλγόριθμος από πίσω. Κάνει την τέλεια, τόσο ώστε ό,τι και να παίξεις εσύ, οι επόμενοι να είναι πάλι καλύτεροι. Αλλά σε παιχνίδια τα οποία πρέπει να. Μα αυτό καταστροφή. Ναι. Θέλοντας. Αυτά είναι πιο περίεργα. Κάνοντας κινήσεις απρόβλεπτες. Σωστά. Πάντως στείλουν τα άπειρα λεφτά, αυτό που συζητεί και η ομάδα μας συμμετείχε σε αυτά. Μάλιστα, εμείς προσπαθούσαμε να εφαρμόσουμε μεθόδους vectors support machines για να βρίσκουμε τα normal hyperbolic environment manifolds σε περισσότερους βαθμούς ελευθερίας. Εκεί βλέπαμε ότι η μέθοδος αποτυχάνει όταν ας πούμε αρχίζουν και εμφανίζονται τοπολογικές διακλαδώσεις, μόλις το bifurcation που εμφανιζόταν αυτό, ο οποίος δεν τις έλαβαν υπόψη στο μηχάνημα. Όταν το δίναμε το διαβάσει, το δίναμε για 2 και 3 βαθμούς ελευθερίας που δεν είχαμε τέτοιες τοπολογικές διακλάδες. Οπότε το μηχάνημα δεν έχει την ικανότητα να μπορεί να διαβάσει και να καταλάβει, ας πούμε, ότι αυτή η επιφάνεια
έχει δημιουργηθεί αυτό το φαινόμενο, οπότε εδώ μπορώ να βρω αυτή την επιφάνεια. Σε επίπεδο που μπορούμε να δοκιμάζουμε εμείς, είναι σαφές ότι οι δυνατότητες είναι περιορισμένες. Δηλαδή, εμείς με αυτά τα πράγματα, θα πάρεις που πάρεις μέσα στο ChatGPT και θα βρεις να παίζεις, δεν έχεις τίποτα άλλο καλύτερο να κάνεις. Και είναι φανερό ότι υπάρχουν περιορισμένες δυνατότητες. Δεν μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, αυτά πολύ ωραία που λες εσύ, ότι μπορείς να του δώσεις ένα μαθηματικό πρόβλημα, σου φέρει πίσω μια σωστή απάντηση. Εδώ δεν εμπιστεύεσαι τις ρουτίνες που παίρνεις, ξέρω εγώ, που βρίσκεις σε βιβλιοθήκες, τα μέλια recipes, θα πας εκεί πέρα και θα πότε ναι, θα το κάνεις. Αυτό είναι ενδιαφέρον σε μια πληροφορία. Βάλτε στο ChatGPT να σας απαντήσει σε ένα ερώτημα. Είναι γλωσσικό μοντέλο. Ξέρει να προσθέτει το ένα token μετά το άλλο. Οπότε του λες, ας πούμε, πόσο ζυγίζει κάτι, θέλω να κάνει μια διαίρεση. Αρχίζει όλη τη συλλογιστική, θα πάρουμε αυτό και θα το διαιρέσουμε με αυτό. Δηλαδή, θέσανε ένα απλό πρόβλημα, έχω ένα αυτοκίνητο, χωράει 30 λίτρα βενζίνη το ρεζερβουάρ του και, ξέρω εγώ, και 6 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα, πόσα χιλιόμετρα θα φτάσει το αυτοκίνητο αυτό. Οπότε παίρνουμε τα 30 λίτρα, λέει όλη τη συλλογιστική, 30 λίτρα, διαιρούμε με 6 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα, άρα έχουμε 30 δια 6 επί 100 ίσον 8.743.048 χιλιόμετρα. Δεν ήξερε να κάνει διαίρεση 30 δια 6 ίσον 5 επί 100, 500. Δεν μπορούσε να το κάνει. Είναι ένα γλωσσικό μοντέλο, πήρε το 30, διέρεσε, έβαλε το σύμβολο του διά, το σύμβολο του επί, το σύμβολο του ίσον. Την πράξη αυτή δεν την είχε ξαναδεί στο διαδίκτυο και είχε δει μια ανάλογη πράξη που έβγαζε και αποτέλεσμα ένα 800 και έδωσε αυτό το νούμερο. Δεν το εμπιστευόμαστε τίποτα. Αλλά υποτίθεται αυτό το Q-Star που λέει η OpenAI ότι ξέρει πια να κάνει πράξεις. Τι να πω. Γιάννη, μια ερώτηση, Γιάννη. Μια και είναι γλωσσικό μοντέλο. Τελειώσαμε. Όχι, ας ακούμε. Ναι, αν του δώσουμε τη φράση το μεν πνεύμα, το πνεύμα μεν πρόθυμο δε σάρξ ασθενή στα ρωσικά και μετά αν τη φέρει πίσω στα ελληνικά, θα μας φέρει την ίδια έκφραση, θα μας πει ότι η βότκα είναι καλή αλλά το κρέας είναι σάπιο. Αλλά το κρέας. Τι να πω. Ωραία. Θα το δοκιμάσω, κύριε Καζάνα, και θα σας πω. Ναι, αυτό μπορεί να το δοκιμάσεις, ναι. Δεν νομίζω ότι... Και μια και μιλάς για exascale, έχω δει ένα calculation exascale και επειδή είναι το group δυναμικής εδώ, γαλακτικής δυναμικής, κάνουν ακριβώς αυτό. Θέλουν να φτιάξουν γαλαξιακούς ανέμους. Και η γαλαξία και οι άνεμοι βέβαια πρέπει να δώσει κάποια ενέργεια. Έχουν δώσει supernovas στον αστρικό πληθυσμό και παρακολουθούν τώρα όλα τα μόρια των σωματιδίων που βγαίνουν από εκεί, αν θα φτιάξουν άνεμο ή όχι. Η ιδέα του ανέμου είναι πολύ πιο βασική. Έχεις ένα βαρυτικό πεδίο και έχεις θερμική ενέργεια, πρέπει να περάσει ένα critical point. Αυτή είναι όλη η βασική ενέργεια του ανέμου. Το να βάλεις 100.000 supernova και να παρακολουθήσεις ένα κομμάτι, αριθμό σωματιδίων που αντιστοιχούν στην εκρήξη supernova, δεν σου δίνει κάποιο κατανόηση. Αυτό είναι το θέμα. Μπορεί τελικά να πάρεις το ίδιο αποτέλεσμα. Αλλά η βασική ιδέα είναι θερμική ενέργεια σε βαρετικό πεδίο που πρέπει να περάσει ένα κριτικό σημείο. That's basically it. Εν πάση περιπτώσει. I was not impressed με την εξασχέλη, για να πω την αλήθεια. Τάσο, δεν σκόμα. Γιατί κάπου πρέπει να τελειώνουμε τώρα, οπότε κλείσεις, έχεις το χέρι ανοίγει. Τελειώνουμε, ναι. Απλώς θέλω να δω αν συμφωνούμε σε αυτό τουλάχιστον, ότι εάν αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε πριν από την ανακάλυψη του Andrew Wiles, δεν νομίζω, και είχαμε όλη την πληροφορία και τις δυνατότητες που έχουμε σήμερα, δεν νομίζω ότι θα μπορούσε αυτή η απόδειξη να παραχθεί από οποιοδήποτε ChatGPT. Συμφωνώ μαζί. Ναι, συμφωνούμε. Σήμερα. Σε 2 χρόνια όμως δεν ξέρω αν θα συμφωνούμε. Μέχρι στιγμής, η ιδέα μου είναι ότι μέχρι στιγμής δεν έχει ανακαλύψει την έννοια της έννοιας. Όχι, δεν έχω. Δηλαδή, η έννοια της αγελάδας δεν υπάρχει.
στο πρόγραμμα αυτό. Αλλά στο μέλλον δεν ξέρω τι θα γίνει. Αυτό το Q-Star, ας το έχουμε υπόψη μας. Δηλαδή, μιλάει για έννοιες πια, αλλά δεν ξέρω. Θα πρέπει να κλείσουμε το session, γιατί έχουμε το Zoom το ανοιχτό από την Ακαδημία, το οποίο θα λήξει τώρα. Οπότε... Ευχαριστούμε πολύ τον Γιάννη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Επίσης. Καλή χρονιά. Γεια σας. And meeting for all.